Έλα ρε Παρμενίδη, τελείωνε τώρα. Πάμε κάτω να πούμε. Άντε τελείωνε, παίζεις παπαγιές. Τι θα γίνει με αυτή την ιστορία να είμαι εδώ πέρα, αυτή την εκπομπή που άμα παίζει ο Νικολαίδη. Τελείωνε γρήγορα, λέγεται να πεις τελείωνε. Βαστάς εδώ αυτούς τους γραφικούς ζύζιδες και γιος του λέει και ο ξάδερφός του. Κάτι αηδίες να πούμε, δεν έχουν πει να τους κλείσει αυτού να τελειώνει αυτή η ιστορία να πούμε. Λοιπόν, πήραμε τον Σαλπικίδη, τον καλύτερο παιχταρά που υπάρχει στην Ευρώπη αυτή τη στιγμή, γιατί θα καταστεναχωρηθεί. Στον κόσμο, κάτι δηλώσεις λέει για τον Γερορίμπο, λέει τον ανάπηρο, ο οποίος λέει θα μας δείξει μπαλάκια, θα κάνει, θα πάρουμε λέει πρωταθλήματα. Δεν έχει πάρει χαμπάρο ο Φουκαράς ότι σε ένα μήνα από τώρα θα τα αποκλειστεί κανονικά και με τον νόμο στο Champions League όπως και κάθε χρόνο. Λοιπόν, ο Σόλιτα έχει πάει σπίτι του μαζί με τη Σολίνα. Λοιπόν, και ο Γεωντάκος θα έχει πάει πρώτα στον πάγκο και μετά στο σπίτι του. Να ξέρεις ποια θα είναι η κατάληξή του. Εδώ θα μου θυμηθείς και θα πεις ο Αλέξη είπα τα δίκιο. Την κατάληξη που έχει ο άλλος ο παιχταράς που πήγε στον εθνικό να πούμε. Ποιος? Ο άλλος ο παιχταράς, ο Βραζιλιάνος, ο κύριος εκεί ο περίεργος που είδατε. Πες τον πώς λέγονταν, πώς ξέρω για το όνομά του, αυτός πήγε στο εθνικό. Αυτός που ήρθε μωρέ, τον πήρε ο εθνικός να με, δεν είχατε ένα παιχταρά, τον Τζοβάνι, τον Τζιβάνι. Το Τζιβάνι πως λεγόταν εκεί πέρα. Το Τζιμάνι από το λιμάνι. Λοιπόν και τον πήρε ο εθνικός. Η κατάληξή του λοιπόν θα είναι να παίξει στα άσπρα χώματα σε λίγο λοιπόν ο κύριο Ξεκούτης. Λοιπόν, αλλά εδώ πέρα τώρα επειδή εντάξει τώρα που είσαι ο Νικολαίδης Ολυμπιακάκια σε φούλναμ. Λοιπόν, εσύ Ολυμπιακάκες και τα λοιπά, τι άλλο θα θέλετε εδώ πέρα να λέτε να με, αλλά εντάξει, υπάρχουμε και εμείς οι οποίοι πρέπει να πούμε την γνώμη μας, έτσι δεν είναι. Λοιπόν, εμείς πήραμε 8-10 παιχταράδες οι οποίοι παίζουν στη βασική ομάδα, βλέπεις ότι η ομάδα πετάει, γίνεται χαμός και τα λοιπά, και βλέπεις ένα Ολυμπιακό ο οποίος παίζει πάλι με τους ίδιους και τους ίδιους, τα αναμασιμένα πάλι Ανατολάκηδες, ο Προδότης στο τέρμα, πάλι μπροστά, ο Καλάμιας, ο Κάτ με την Οκάνα, πού είναι ρε καινούργοι να πούμε. Ο Μπόρχα ρε. Ο Μπόχας. Ρε αυτός μόνος του να ρεβάλει τον εκεί πέρα στην μικρή περιοχή χωρίς τερματοφύλακα, δώσου και την μπάλα και σταματημένη. Θα βάλει ένα ρε. Πάρε μια ανάσα ρε. Θα βάλει ο Ξεκούτης. Θα βάλει τρία. Πάρε μια ανάσα. Κάθε πικραμένος να είμαι λοιπόν. Αλέξη πάρε μια ανάσα ρε. Όλα τα πάρουμε κανονικά. Από σταθερό παίρνεις? Τι? Από σταθερό παίρνεις? Και τι σημασία έχει αυτό? Έχει σημασία γιατί θα βγει κόσμος τώρα, θα κάνεις όπως τον Τόλι τον Κοντζιά, θα απαντήσεις σε ερωτήσεις για το ποδόσφαιρο εσύ. Πάμε στον πρώτο. Ναι, να βγει ο πρώτος γραφικός. Ναι. Πρώτε, καλημέρα. Ναι, να τον ακούσουμε. Άντε, μίλα ρε άνθρωπε. Καλημέρα. Καλημέρα. Ο Νίκος είμαι, να σου πω τι λέει ο Αλέξη, θα χάσει η ΑΕΚ 3-0. Κάτι ερωτήσεις. Μπορείς να ρωτήσεις ό,τι θέλεις. Με συγχωρείς τώρα να βγήκε τώρα αυτός εδώ για την ΑΕΚ, εντάξει. Λοιπόν, μια ΑΕΚ η οποία σε πληροφορώ φίλε μου το όνομά σου, για πες μου. Νίκος. Νικολάκη να σε βάλω στη θέση σου κανονικά. Τρώτε τον μπαλάκι λοιπόν κανονικά, σας το φουσκώνει χάρτη εντάξει 1-0. Ναι, μέχρι τώρα εντάξει. Γλιτώνετε το 2-0 στο παραπέντε να μην, εκεί θα σας έρχονται 5 μετά. Πάει λοιπόν το κοράκι, βγάζει ένα παίχτη από τη χάρτη κανονικά έξω, βάζετε ένα γκολ το οποίο να μην μπάλα πήγαινε για τις καλιακούδες, χτυπάει στον άλλο και μπαίνει γκολ μέσα και λέει κερδίσατε. Μην ξεχνάς αγόρι μου ότι αυτοί να με έχουν βάλει 3 γκολ εκτός έδρας κανονικά με στους Σέρβους και δεν σου δίνω τύχη με το παραμικρό. Έχω βάλει 3 Έχω βάλει 3 χιλιαρικάκια ευρώ υπέρ της Χάρτς, έτσι για να οικονομήσω εγώ χοντρά, πήγαινε και εσύ παίξε 2 ευρώ υπέρ της ΑΕΚ να τα χάσεις. Έτσι μπράβο, θα παίξω λοιπόν 2 και να τα πάρω ματινά. Λοιπόν, έλα Νικολαίδη στον επόμενο, πάει αυτός δεν έχει. Πάμε δεξί να πει, για να τον ακούσω. Έχει να πει τίποτα άλλο. Μην χαθείς την Πέμπτη, θα σας περιμένω μια ώρα. Τόσο παρολογίζεις, εγώ μου Αλέξη δεν κάνετε ποτέ να πει. Ναι, νομίζεις. Είσαι καλά, εσύ να είσαι χαμένος να πει, που θα είσαι κλαμμένος να πει. Σας είδα και με τον Πάο, σας έκανε γεγιό ο Πάο χωρίς ομάδα να πει. Αλέξη, ναι, σ' ακούω. Λοιπόν, καλή πορεία στην Εθνική Ελλάδος, πρώτα απ' όλα, στο μπάσκετ, έτσι. Ωραία, εντάξει, πάει αυτό. Αυτό. Γραφικός, Αλέξη, το γύρισε στο μπάσκετ τώρα, γραφικός. Νίκο, έλα από εδώ, Νίκο, έλα από εδώ. Το σόφο που δεν μπορεί να πηδήξει θα τον κάνω. Έγινε λοιπόν, παιδιά. Τι να τον κάνεις τον Τσόχο ρε τώρα. Δεν μπορεί να πηδήξει ούτε είχα πει ποτέ. Ο Τσόχος. Έλα ο επόμενος τώρα. 1-20 άλμα έχει. Αλέξη! Ναι, ακούω. Αλέξη! Ναι, ποιος? Καλημέρα ρε, ο Γκέκας είμαι. Καλημέρα. Τι φτιάχνεις? Ποιος είσαι ο Βελικέκας? Ο Γκέκας από την Καρδίτσα, Τσοφάνης είμαι. Ο μοναδικός που έλεγα το Βελικέκα να το διώξουμε. Δεν μου λες. Επιτέλους δεν θα ξαναπαίξει να πούμε. Πούτινε, Ιούτινε γραφικέ. Πούτινε, Ιούτινε. Αλέξη. Τι σας έκανε η Βέρντερ γραφικέ. Τώρα το Βελικέκα εκεί που είναι. Παιδιά παρακαλώ επίπεδο, ερωτήσεις μόνο στον Άλεξη. Αλέξη. Το γραφικός δεν είναι ερώτηση. Έχεις κανέναν ηγέτη είσαι στο Παναθηναϊκό, έχεις κανέναν ηγέτη. Είναι το Ρωμάριο αγόρι μου, από τις μπάλες να πω, Ρωμάριο. Τι έκανε μέχρι τώρα, τι έκανε? Γιατί δεν σ' αρέσει να πούμε. Τι έκανε, Ο Αυστριακός, ο Ήμπιτσης.
Άκου, Μάριο, Όριος, και του Μάριο, Όριος, αυτό ο Αυστριακός, αυτό είναι είναι για φανταστικός. κρυάρι ρε, τα κρυάρια, τα κρυάρια. Τα κρυάρια, Ναι. τα κρυάρια αγόρι μου ρίξανε 4 στην πρώτη αγωνιστική, 5 στη δεύτερη και να δω που θα σταματάει το κοντεράκι να πω. Θα το φέρω ένα κρυάρι ρε, Ναι, να για κάνει πες μου, να κάνει τις καταρχάς πες μου βουτιές. τι ομάδα είσαι. Εγώ, Τι ομάδα είσαι. εγώ είμαι Ολυμπιακός Κάνα δεν τρέπεσαι λιγάκι μόνο που το Να λες. τραπώ γιατί να τραπώ Πήγατε και παίξατε κάτι φιλικάκι και βάλατε 3-4. Πόσα φάγατε πέρσι, Κάτι παράλληλοι τους εκεί πέρα να που είχαν βάλει κάτι πυραρίες μέσα και κάτι να κάτι παιδάκια. πες πόσα φάγατε πες μου. Μόλις παίξατε με δύο σοβαρούς σας κάνανε να με λιώμα. Πόσα φάγατε Και πάει το κοράκι. Τρία φάγατε, δύο φάγατε, πόσα φάγατε. Και βάζει 15 φορές, 15 φάλες. Ρε Αλέξη, Στα διαρκεία. πόσα φάγατε. Ο Κωστούλας με τον Δελβιέρο, το κόρνερ από τον έσκασε πολύ που άραγε η ελληνική βρελιά από τον Λοιπόν, και 15 φορές να σε βάλω εσένα έξω από την περιοχή άμα δίνει πάλι το κοράκι, ένα γκολ θα το βάλεις να με κατάλαβες τι γίνεται. Ρε Αλέξη, Εκεί πέρα να μπω διαιτητής. γιατί δεν απαντάς αυτό που απαντάω Έσφαξε την Ξάνθη να πω για να σουτάρω γεροξεκούτη. Αυτό ήταν φοβερό. Γιατί δεν απαντάς αυτό που απαντάω. Αυτό είναι τρομερό. Πώς βάλει κανένα γκολ, κατάλαβες τι γίνεται, ωραίο να πούμε. Έλα, επόμενοι δύο. Έλα. Οι επόμενοι δύο. Επόμενοι δύο. 2-2. Ο επόμενος. Μετά παίρνει να πληρωθείς, Αλέξη, έχει έξω 30 γράμμες. Λοιπόν, ο επόμενος. Έλα καλημέρα. Έλα, καλημέρα, ποιος. Μάνος από Πειραιά, Παναθηναϊκός, Αλέξη, μη μας Έλα, πας αγόρι. μαζί σου. Όχι, αγόρι, μα τι μα έτσι είναι η πραγματικότητα. Πρέπει να λέμε την αλήθεια. Άσους γραφικούς με τις παπατσίτες. Γραφικές φιγούρες. Όλοι οι Ολυμπιακοί εδώ μαζεμένοι, όλες τις γραφικές φιγούρες. Και Δεν θα τα πρέπει να πούμε την σηκώσουμε όλα αλήθεια. φέτος. Κοιτάμε. Θα τα σηκώσουμε όλα φέτος. Λοιπόν, καταρχάς... Ξέρεις να σηκώσετε πάλι, άντε. Ακόμα δεν αρχίσαμε και ρίξαμε τις 4 και τις 5. Πού θα Καλά, σταματάει καλά, το κοντεράκι. γύρισε ο τροχός, είπα. Καλά και πού είσαι ακόμα. Λοιπόν, Δυστυχώς όμως εδώ ο ίδιος πηδάει πάντα. Πάμε στον επόμενο. Όσο και να γίνει στον τροχό. Έχω βάλει και τον αποδικοποιητή. Τελείωνε ρε χαλβά. Πάμε στον επόμενο. Ναι, καλημέρα. Καλημέρα, ποιος. Ο Αγγέλης από Μαλίσια, Ολυμπιακός. Ολυμπιακός, για έλεγε... Μία ερώτηση θέλω να σου κάνω γιατί πολλά τα λες. Μία ερώτηση να μου κάνεις, ναι, για... Αυτός ο γεροξαϊκούτης, πώς το λες έτσι, τι σου έκανε πέρσι. Τι σου έκανε πέρσι. Τι σου έκανε πέρσι, μπορεί να μου πεις. Τι σου έκανε πέρσι, εξήγησέ μου. Δεν μου απαντάς, δεν μου απαντάς, μου λες δικά σου πράγματα. Τι σου έκανε πέρσι, μπορεί να μου πεις. Τι στα περσίνα, τι σου έκανε πέρσι, ξέρω εγώ, η κούτης αυτός. Αυτό το κουτσό το άλογο. Ναι, τι να μου κάνει πέρσι. Τι σου έκανε πέρσι. Ο άλλος που δεν θυμάσαι το όνομά του, τι σου είχε κάνει με τηλεοφόρο. Πρέπει με τα κοράκια. Ρε, να σου πω κάτι. Βρείτε κανένα παίκτη να φτιάξετε καμιά ομαδούλα τώρα εκεί πέρα για να παίξετε με καλό. Γιατί μέχρι εκεί το δεν είστε παραπάνω. Εσύ τι βγήκες πέρσι. Εσύ τι βγήκες πέρσι. Με τον Μπρόχρα και με τον... Εγώ με τον Μπρόχρα θα σε κερδίσω όμως. Εγώ με τον Μπρόχρα θα σε κερδίσω. Παιδιά, απλά στις 6.30 έχουμε διαφημίσεις, μην ξεχαστείτε. Όχι, δεν ψινούμαστε, Αλέξη. Δεν πληρώνετε κανέναν. Και μου έρχεται εκεί πέρα να πει πού είναι οι παίκτες που πήρε και βάζει να παίζει πάλι με τον... Δεν θέλω παικταράδες, δεν θέλω παικταράδες, εγώ θέλω τον Ριβάλτο, θέλω τον Τζόλο, θέλω αυτούς που σε έχουν κάνει τόσα χρόνια να είστε καλύτεροι στο κρεβάτι, αυτό θέλω. Με τον Κωνσταντίνο και με τα καλάμια του περιμένετε να παραπληρωθείς στην Ευρώπη. Τον Κωνσταντίνο δεν θέλω, θα πάω να κοφείς, δεν με νοιάζει. Μαύρο δάκρυ, Αλέξη το λέει τώρα. Τέταρτη και καταϊδρωμένη στον Όμιλο, τελείωσε και φταίς. Δεν είναι καραμέλα τώρα τι θέλεις να βγεις αμελέρα της Ευρώπης. Να το θυμηθείς και σε ένα... Την καραμέλα της Ευρώπης άνοιξες. Αλέξης και εγώ έλεγα άλλα. Να σου πω μαλλονούτα τι θα κάνεις εσύ. Πάμε στον επόμενο τώρα. Μήπως βγήκα να ζήσεις κανένας γραφικός αυτός με τον κύριο τρελάρα. Καλημέρα ρε, καλημέρα. Τον έκλεισε ο Αλέξης. Καλημέρα. Τι να κάνει, γιατί είχε να πει τίποτα της προκοπής, γιατί οι ψέματα είναι να μεγάλη... Ανεπρόκοπος. Καλημέρα. Έτσι ο Νικολάη που ψέματα ήταν. Λοιπόν ποιος είναι. Καλημέρα. Έλα καλημέρα φιλαράκι. Να σου πω, γιατί δεν αλλάξεις το τρόπο παλικάρι μου. Καλημέρα, ποιο το όνομά σου, τι ομάδα. Πύρος και Ολυμπιακάρα, πρωταθλητής ταμπλούχος, Ποιος είσαι? Πρωταθλητής ταμπλούχος Ελλάδος, Το μοναδικό πρωτάθλημα που έχετε πάρει, ξέρεις ποιο είναι? Για πες το. Το τίποτα το κανένα, τελευταίο στην Ευρώπη και γελάει ο κάθε επικραμμένος εδώ πέρα με τα κοράκια και με αυτά, δεν πιάνονται. Εσύ που τόσα χρόνια κοιμάσαι σε ένα πλευρό και ονειρεύεσαι, άρα σου πλευρό, Να πηγαίνει συνέχεια στο Champions League στους τελικούς, να έχει παίξει, να έχουμε παίξει το Wembley τελικό Champions League, να έχουμε παίξει 4 φορές με τελικούς. Και φορά Θεσσαλονίκη να παίξει. Μα αυτά που έχεις κάνει, αυτό δεν θα μου πεις τώρα. Που παρακαλώ τώρα θα μπει και έλεγε του πληρώνεις του πάω 5 εκατομμύρια ευρώ για το Πανεγίνη, ρε αποτυχημένη. Δεν καταλαβαίνεις τίποτα ρε. Και τώρα να παίξω τελικό Champions League να είμαι και μετά, αλλά και μίλα μου και εμένα να πούμε. Και θα ανακοίνωση και θα λέει ρεζιλίκη της Ευρώπης.
Ατρόμης και παρακατιανή ομάδα. Όταν θα παίξει τελικό Champions League τότε θα είναι απομιλήσει. Τα πρωταθλήματα μαγικού τώρα τα ψεύτικα και όλα αυτά που γελάει ο κάθε πικραμένος. Τι είναι αυτά τα πρωταθλήματα, αυτά. Ο δεύτερος στην Ελλάδα πηγαίνει τελικού Champions League και ο πρώτος δεν πηγαίνει πουθενά. Πού πάει ο δεύτερος? Αυτό τα Ο τρίτος θα πεις πάει ο UEFA. Ο UEFA πάει ο τρίτος. Μισό, κάποιος θέλει να κάνει παρέμβαση. Έλα, παρέμβαση θέλω, έλα. Ναι. Στον επόμενο Νικολαίδη. Έλα, καλημέρα. Καλημέρα. Έλα, φιλαράκο, είμαι ο Θανάης, είμαι Χέρτς. Λοιπόν, Για πες μου ρε φιλαράκο που έχεις παίξει τα 3 χιλιάρικα, σε ποιο πρακτορείο να πάω να τα παίξω κι εγώ. χιλιαρικά και 3 χιλιαρικά. Πες το που τα έχεις παίξει, όνομα να ακούω. Θα κατέβω στο σταθμό μεθαύριο, θα σου φέρω και το δελτίο να το δω. Ρε άσα την αμού βέβαια ρε παπά, ρε παπαριές είναι τα τρίχες. Άρα μανάρι σε τρίχες είσαι, μάπας είσαι. Πες μου σε ποιο πρακτορείο να Δεν ακούγεσαι. Νομίσεις εγώ στο ανοιχτό τα μάτια για να το νομίσεις. Όλο τεκμηρίος είσαι παπά, τα στάρα είσαι. Όλο τα τούμπα είσαι, άντε. Άντε με το Βίβι και το Ρίτσις και το Ρωμέρο που κάνετε δουλειά. Άντε κολοκίσες, άντε κολοκίσες άντε. Πάλι το γαμό και να στείλετε και το τρίχα να πήρε κοροϊδά, άντε. Το μισοκιώσατε πάλι, το σώσατε τον Παγωτήριο σαν λίγη κοροϊδά, άντε παπάρες εσείς άντε. Όλο τεκμηρίος είσαι. Έλα γεια. Ήθελα να του πω να μιλάει λίγο πιο δυνατά ο καλεσμένος γιατί Ο δεν ακούω. επόμενος δύο διαφημίσεις. Έλα, ο επόμενος και μετά έχουμε διαφημίσεις. Από ό,τι βλέπεις λοιπόν πάρα πολύ καλά τους έβαλα στη θέση τους, δεν είχαν να πούνε τίποτα. Κανείς δεν έχει επιχειρήματα. Θα ακούσω βέβαια όλα επιχειρήματα, γιατί ψέματα ήταν. Κανείς δεν έχει επιχειρήματα. Τι επιχειρήματα να ακούνε Νικολαίδη μου εδώ, κάτι άλλες καταβιές βγάζανε να πούμε, δεν ξέρανε τι γίνεται να πούμε. Λοιπόν, φέτος θα παίξουμε τελικό λοιπόν στο UEFA και να το πάρουμε μάλιστα, γιατί εγώ δεν κουστάρω μόνο να παίξω τελικό, θέλω να το πάρω κιόλας με την υπερομάδα που έχουμε. Στους αυτούς και να σου πω κάτι, γιατί με συγχωρείς είναι ψέματα. Πήραν τόσους παίκτες στον Ολυμπιακό ευχαριστημένος και βλέπεις πάλι Καστιγιάκους, βλέπεις πάλι Γερορίμπιδες, βλέπεις πάλι τον προδότη τον Νικοπολίδη, τον άλλο Καλάμια μπροστά το πώς το λένε εκεί πέρα με τα Καλάμια, εκεί το Κύπρο, το δικό σου εκεί πέρα. Σε ζητάει ο κόσμος. Τον άλλο τον ΟΚΑ με την ΟΚΑ. Δηλαδή τι μεταγραφές πήραν, δηλαδή αυτοί τι κάνανε, πέρυσι, πρόπερσι, αντιπρόπερσι, δεν πήγανε στην Ευρώπη, δεν πήγαν τελευταίοι, δεν ξεφτυλιστήκανε. Για πες μου λοιπόν, απλώς είχαν μια καραμέλα. Αλέξη μου, μην τα λες εμένα, εγώ τα ξέρω, μην τα λες εμένα. Μην τα λες εμένα. Θα λέω αγόρι μου να πούμε. Παίξαν 3 φιλικά, παίξαν οι άλλοι με κάτι καφενέδες και με κάτι μπειραρίες εκεί που κατεβήκαν οι Βέντερ και αυτά και τους κερδίσαν 3-4-0 και νομίζω ότι κάνανε υπερομάδα. Μόλις παίξανε με 2 σοβαρούς χάσανε και ήρθαν και τώρα στο πρωτάθλημα και τα είδες τι έγινε. Αυτό τώρα ότι είσαι το γούρι του Ολυμπιακού κακοήθεια είναι. Καλά, γιατί τι είναι κακοήθεια. Από τότε που βγαίνεις ούτε 6 πρωταθλήματα δεν έχει πάρει ο Ολυμπιακός. Αγόρι τώρα σοβαρός. Πέρα στον κόσμο. Σοβαρός στον κόσμο σε να πούμε. Λοιπόν, το θέμα είναι ποιο να πούμε, έτσι για να τελειώνουμε, λοιπόν, να συνεχίσει και την εκπομπή, εντάξει. Λοιπόν, το θέμα είναι εξής, να πούμε, αυτή τη στιγμή ο Παναθηναϊκός πήρε 10 παίκτες, έχει βάλει και τους 10-11 μέσα να παίζουν και η ομάδα είναι το κάτι άλλο. Έλα, ερώτηση. Λοιπόν, οι βελικέκιδες και τα λοιπά να πούμε. Λοιπόν, και εσείς έχετε πάρει λοιπόν 3-4 πόσους πήρατε εκεί πέρα και δεν παίζει κανένα. Δώστε μου να του μιλήσω. Τι? Δώστε μου να του μιλήσω. Ναι, ποιος είναι? Λοιπόν, Μιχάλης από Πειραιά. Ο Μιχάλης από τον Πειραιά, τι ομάδα είσαι? Καλημέρα σας κύριε. Ναι, καλημέρα κύριε μου. Ολυμπιακός είμαι. Ολυμπιακός. Για πες μου κύριε Μιχάλη. Μισό λεπτό. Κύριε Αλέξη, μισό λεπτό. Σε παρακαλώ. Μπορώ να μιλήσω εγώ τώρα? Μα σε ρωτάω, μπορώ να μιλήσω εγώ σε παρακαλώ? Πάλι με τον Καστιγιάκο και πάλι με τον Ανατολάκη. Συγγνώμη, τόση ώρα είσαι στον αέρα και μιλάς. Εγώ πήρα τηλέφωνο, μπορώ να μιλήσω? Παιδιά, έχει δίκιο όμως ο συνεταίρος μου να ακούσουμε τα κύριε Αλέξη, κύριε Μιχάλη. Είναι αυτό τώρα. Μπορώ να μιλήσω? Θα μας χαλάσει το κλίμα. Μπορώ να μιλήσω? Λέγε Μιχάλη, λέγε. Λοιπόν, θέλεις να μιλήσουμε για το παιχνίδι που έγινε το Σάββατο στο Καραϊσκάκι ή για το παιχνίδι που έγινε την Κυριακή στο Εγάλιο ή και για τα δύο? Μπράβο, λοιπόν, τάκα στο λέω, λοιπόν, στο ένα παιχνίδι που πετάξαμε το παιχνίδι του Σαββάτου, και στο ένα παιχνίδι έκλαιγες με μαύρο δάκρυ λοιπόν με την Ξάνθη που δεν μπορούσε να βάλεις ένα γκολ. Άκου τώρα. Και το κοράκι συνέχεια φάουλεξε την περιοχή μου που θα κάνεις να με βάλει κανένα γκολ. Άκου τώρα λοιπόν. Να σ' ακούσω, ναι, για να σ' ακούσω. Λοιπόν, θα σου ξεκινήσω αντίστροφα. Από το παιχνίδι το δικό σου της Κυριακής. Ναι, για πες μου. Λοιπόν, κάποτε χτυπιόσαστε και μιλάγατε για το ασυμβίβαστο. Επειδή ο Τσαχιλίδης έχει τον πατέρα του πρόεδρο στον Ιωνικό. Λοιπόν, έφυγε από τον Ιωνικό ο πατέρας του, είναι στην ΕΠΟ. Ασυμβίβαστο δεν υπάρχει. Και να χτυπιέσαι δεν υπάρχει. Εμείς είμαστε 8 εκατομμύρια λαός, εμείς κυβερνάμε. Όπως και να έχουν τα πράγματα, τον Τσαχιλίδη θα το συναντήσεις πάλι σε κάποιο άλλο δυτικό προάστιο. Είτε στο Περιστέρι, είτε στον Ιωνικό και θα την πας από εκεί.
Εσύ κάτσε το απαντάς, που είσαι ευχαριστημένος με τα χάλια. Το Εγάλεο τη γλίτωσες από τον Κατσινίδη. Θα τον συναντήσεις πάλι μπροστά σου. Με τα χάλια είσαι ευχαριστημένος. Και στο Περιστέρι και θα την πατήσεις. Δεν μου απαντάς. Πάμε λοιπόν στον αγώνα του Σαββάτου. Τον αγώνα του Σαββάτου με την Ξάνθη. Με τα χάλια σου είσαι ευχαριστημένος. Αυτά τα χάλια που δεν σε μέσα στο Καραϊσκάκι σε παίζω με τσαμπουκά. Είδες ο άλλος έφαγε την κεφαλιά. Γέμισε αίματα και εμείς συνεχίζαμε και παίζαμε. Εσύ όταν φτάσεις στο Καραϊσκάκι να παίξεις θα φας και εσύ τις κεφαλιές σου. Θα γεμίσεις και εσύ αίματα και θα συνεχίσω να παίζω. Και περπλέον θα κάνω την ώρα που γουστάρω εγώ. Θα σου χαρίσω και 2 μπαλάκια. Βάλε ένα στοιχηματάκι να έρθουμε στο σπόρο εδώ με καταθέσεις τα λεφτά, θα βάλω και ένα στοιχηματάκι σου χαρίσω 2 μπαλάκια. Να σου πω και το άλλο. Τώρα παιδιά που βάζει διακοπές όμως. Το διάδοχο του Ριβάλτο, το διάδοχο του Ριβάλτο τον έχω αγοράσει και τον έχω στην Ξάνθη και δεν έπαιξε. Ο Γερορίμος θα καταλήξει σαν τον Τζιβάρη. Αυτό τα Χριστούγεννα κάτω στο Καραϊσκάκι. Ο Γερορίμος. Εσύ με τα χάλια που έχετε είσαι ευχαριστημένος, δεν μου απαντάς. Τον έχω πάρει το διάδοχο του. Το διάδοχο του τον έχω πάρει. Δεν έπαιξε το Σάββατο. Είναι στην Ξάνθη. Μα δεν μου απαντάς. Είναι το δεκάριο Αργεντίνο το Μεσάρα. Τον έχεις δει αυτόν, ναι. Λοιπόν, κοίτα να δεις τώρα. Βλέπεις ότι βγάζεις σαν άθρας καταβιές, δεν μπορείς να τα αντιπαραθεθείς αυτά τα οποία σου λέω. Καλύτερα να πάμε να πεις κανένα καφεδάκι. Τώρα πάμε στον επόμενο Νικολάη. Δεν πει τίποτα. Είναι φαρμακωμένος, το καταλαβαίνω. Αλέξη, εσύ κανονίζεις, δικό σου το μικρόφωνο. Ήταν ερείπιο, τελείως. Πάμε στον επόμενο να δούμε ποιον έχουμε. Να ακούσουμε, έλα φίλε, καλημέρα. Λοιπόν, είμαι εγώ. Έλα, καλημέρα, σ' ακούω. Θα σας αλπιτιμωρήσει ο πατέρας μου. Γραφική φιγούρα. Καλό χειμώνα. Η γραφική φιγούρα, εσύ δεν έχουμε πει να μην ξαναπάρεις τηλέφωνο. Μα αναγκάστηκα. Παραθήκαν όλοι εδώ στα από τι πάρεις τηλέφωνο, είναι γραφικός. Μακάβρι μέρα, μπούρου, έχεις κατατήσει ο γραφικός στον Νικολαίδη. Είχα πει εκτός και με καλέσεις εσύ, αφού με κάλεσες είναι παρόν. Γι' αυτό επειδή σε κάλεσα δικά για σήμερα. Σου εύχομαι καλό χειμώνα, καλή ποδοσφαιρική οδό σε σένα και στην ομάδα σου πάντα τρίτος θα είσαι αγόρι μου. Είσαι φαρμακωμένος, τελείωσε. Έχεις καταφαρμακωθεί τελείως με μεγάλα φαρμάκια γιατί αυτός ο κοντός ο Σαλπικίδης πολύ με το έχω υποτιμήσει. Ο Σαλπικίδης ο οποίος πάντα έλεγα ότι είναι ο καλύτερος ποδοσφαιριστής που υπάρχει στην Ευρώπη, τώρα που ήρθε να δώσε το σαν κολλαστό δεν θα έχει τα γκολάκια τώρα. Σαν κολλαστό δεν θα έχει τα γκολάκια να πούμε. Το έχετε εσείς εκεί με τον αναπήρο που να πούμε και να δεις την κλίκα να πούμε. Πρέπει να έχεις παραθεί να λες όλα τα ίδια και τα ίδια να πούμε. Πώς καταφέρετε και μιλάτε ακριβώς ταυτόχρονα. Ακόμα και στο κόμμα. Επειδή η κουβέντα είναι ιδιαίτερα κρίσιμη για τη συνέχεια της εκπομπής. Σε ρωτάω, είσαι ευχαριστημένος με τα χάλια αυτά τα οποία παρουσιάζετε? Που παίζουν πάλι οι ίδιοι και οι ίδιοι, πάλι ο Κάρ με την ΟΚΑ, ο Ανατολάκης, ο άλλος ο Προδότης και ο Καλάμιας. Ποιος ο Προδότης? Ο Νικοπολίτης, ο οποίος θα τρώει όρθες. Από ό,τι είδες πια, τι θυμίζει αυτό στον Αγαλματίδη, αυτό το Ματζίδι που έκανε εκεί στην ΑΕΚ. Σε κάποια στιγμή θα τρώει όρθιος. Τι είναι αυτό το πράγμα να πούμε? Τρέπεσαι λίγο ρε. Να απαντήσω. Ρε κοντά από τον πόη σου, δεν τρέπεσαι. Καλά ο γιος σου να μην άστον τα έχει χαμένα, είναι μικρός. Να απαντήσω. Εσύ ο Κοντζάμαρας 65 χρονών άντρας να μην και τα έχει χαμένα να πούμε. Να απαντήσω. Απλά ο Ζίζη δεν είναι κοντός, είναι χοντρός για τον πόη του. Τα έχει χαμένα να πούμε. Άκουσε Αλέξη. Δεν ακούσω, θα βάλω τον αποδικοποιητή να καταλάβω τι λέει. Ανάποδα το λέω. Ελπίζω η εργασία σου να είναι απογευματινή και το Παναθηναϊκό στο UEFA θα παίξει πρωί, το ξέρεις. 10-11 βεβαίως. Είναι συνεχεία. Τώρα το λέω τώρα, άμα παίξουμε στο τελικό. Όταν εγώ έβγαινα πέρυσι και έλεγα τα παιχτάκια β' και γ' διαλογής, ματσιούλιδες. Κάνε μία δήλωση, άμα το πάρουμε το UEFA τι θα έχεις να πεις? Θα ξεβρακωθώ στο Σύλλαγμα. Λοιπόν Νικολαίδη το έχεις καταγράψει αυτή τη στιγμή, αυτό θα ξεβρακωθεί. Αλέξη, άμα κάνει τελικώς... Ρε απατεώνες, έχετε 3 ραδιόφωνα, 7 εφημερίδες. Έχετε την προμετωπίδα Sport FM, η οποία 2 δημοσιογράφους τεράστιους. Τώρα αυτοί οι 2 προολυμπιακοί εδώ μπροστά στο αποδικοποιητή του Νικολαίδης. Γόρτσος και Νικολογιάννης με εντολή της διοίκησης της
Sport FM. Ναι, τραγούδα. Είναι η προμετωπία του Ολυμπιακού. Είναι να πει, εντάξει. Ο Μπαρμπαμπάμπης τι είναι? Ο Μπαρμπαμπάμπης τι είναι? Ολυμπιακός δεν είναι? Ο Μπαρμπαλεάνης τι είναι? Ολυμπιακός δεν είναι? Ήταν και εξαφανίστηκε. Όχι, εδώ ήταν ο Αλέξης, δεν είπε ποτέ ο Αλέξης. Είναι εδώ, δεν είπε ποτέ, όχι. Εξαφανίστηκα, πήρα στην Ελβετία, αγόρι που διακοπές θα κάνω εδώ πέρα, θα με συνέχεια. Σου λέω τα παιχτάκια που πήρατε β' διαλογής. Στην Ελβετία διακοπές. Κάτι Ρωμέρους, κάτι προβρωμέρους. Ο Ρωμάριο, θα σε λέγω ο Ρωμάριο. Ο Ρωμάριο θα τον είχα τα λάθος. Ρε στα γκούρια ρε, ρε στα γκούρια που πας ρε. Πού πας και βάλεις στα γκούρια. Έχω με τη Βέρντερ Κυριακή έχω το γιορτή για τα δεύτερα 4 μπαλάκια. Την Κυριακή έχω το γιορτή και ο Σαλπικίδης βάζει άλλα 3 την Κυριακή 4. Μισό να παραγγείλουμε καφέ ρε παιδιά. Τι είναι αυτός ρε, σταμάτα λίγο να πούμε. Λέγε Νικολάη, δεν σταματιέται με τίποτα Μα τι είναι αυτό το πράγμα, κάθε πρωί το ίδιο πιονί, δεν σταματάει με τίποτα ρε. Ρε γραφικές, περίμενε λίγο, σου μιλάει Νικολάης, γραφικές stop ρε. Ρε γραφικές stop λίγο ρε. Να παραγγείλουμε ρε παιδιά, να παραγγείλουμε ρε παιδιά. Πώς το πίνουμε? Να πιούμε καφεδάκι ρε παιδιά. Να σας απολαύσουμε καλύτερα. 2 λεπτά για μπάσκετ. Πήρες από το μπάσκετ κάτι άλλο. Άμα ακούει η Φρεσκέζα 1 μέτρο με πολύ γάλα. Κόμμα τα εισιτήρια στην πόρτα και δεν τους παρουσιάζουν. Να παραγγείλουμε δεν μπορεί. Ρε στο μπάσκετ. Θα σας πω τα καλάτια μέσα. Στο μπάσκετ αυτό τον παλαβό που πήρατε. Ο τρίτος αυτός ο Συνοτσουτσού που βγήκε. Νικολαίδη. Αυτό το Μαρτσουλέρας που πήρανε τον Λιθουανό να πει σαν παλαβός είναι. Λες το δαφτήρε. Ρε λες και το δαφτήρε αυτός. Ένα τρελοκοπείο να τον είδα προτές και λάγια. Ανεβήκατε και στο πόρο. Θα παίξετε μπρατσάκια χωρίς μπρατσάκια. Με το σόκο δεν μπορεί να πει σε εφημερίδα. Άντε πάλι με τον Τζόκο. Για λεκανάδες το Μάιο. Το Μάιο θα πάρουν για να κοπουλώσει για λεκανάδες. Να κάνεις τι λεκάνες για να κοπουλώσει. Το Μάιο. Πλησιάζει ο Μάιος, πλησιάζει. Να βγαίνει ο τυφών αυτό. Παιδιά, 10.30 ώρα παίζει εθνική. Να πούμε καμιά είδηση. Αποκλειστικά. Εντάξει, καμία τελείωση. Λοιπόν, πρόσεχε ο Νικολάης μιλάει τόση ώρα, δεν έχει καταλάβει κανείς το τι λέει. Αν την Μπούρτση και Λολάζ με και δεν του δίνεται σημασία. Ρε γραφική φιγούρα να με τον Νικολαίδη, εδώ πρωινή φιγούρα να πούμε. Έχεις καταδείξει γραφικός, δεν έχει πάρει χαμπάρι. Είσαι κομπάρσος, την τρίτη θέση φέτος δεν την κόβει κανένας. Ο Ματζιούλης, πού είναι ο Μεστεράς ο Ματζιούλης? Ο Ματζιούλης. Ο γιος έμεινε φωνή να μέσα του δίπλα να με τον Κουρουνιού. Εκείνος ο παιχτάκος ο Γύφτουκας που πήρατε πού είναι ρε? Ποιος? Ο Γύφτουκας εκεί ο ψηλός που πήρατε πού είναι ρε? Πώς λέγεται ο Γύφτουκας? Η εθνική ομάδα πάντως έχει 7 παίκτες του Παναθηναϊκού η εθνική ομάδα. Μέσα στο γραφικό να πει γιατί εντάξει δεν το καταλαβαίνει. Τι έρχεται και έφυγε και θα έρθει στο Μάιο. Ρε πληρώστε κανένα στο ποδόσφαιρο ρε. Και ο Ντάνι δεν το έχετε πληρώσει. Ο Ντάνι να πληρώσουμε ρε. Ένα παιχταρά είχατε ρε τον Τουρέκε και την κοπάνισε να πούμε. Ένα παιχταρά είχατε και την κοπάνισε. Αυτοί οι δύο είναι αρχή διαλόγου. Αρχή διαλόγου. Μείνε με τον Καστιγιάκο. Ο Παπατσίτα να πει τι. Πέρυσι λέγα το παιχταρά. Ο Παπατσίτα τι έγινε. Φέτος δεν σας κάνει ο Παπατσίτα Ο Καστιγιάκος δεν έχει φορέσει. Ρε γραφική φιγούρα να πει. Ρε άμα σου βάλω αυτά που έλεγες όλο τον χρόνο θα πάρεις δρόμο και να τρέχεις τώρα. Ρε γραφική φιγούρα Ζήζη, άμα σου βάλω αυτά που έλεγες όλο τον χρόνο. Άμα σου βάλω αυτά που έλεγες όλο τον χρόνο θα κελάσω κάθε πικραμένο, θα πάρεις δρόμο και να τρέχεις. Αυτό που σου λέω να πεις, ο Σαλπικιδάκος. Είναι ακριβώς όρθιος, φτάνει στο σώμα του Σέζαρ. Ο Σαλπικίδης, είδησης, ο Βίντρα δεν έχει ιδέα από μπάλα. Έχετε εκεί πέρα κατέρνα εκεί πέρα που δεν κάνει βαψαγωμένο πουλί εκεί πέρα. Και κάτι άλλο. Τώρα που από του χρόνου έτσι βγήκες. Ο Πανίτσος που βρέθηκε. Πού βρέθηκε ο Πανίτσος στο μικρόφωνο? Τώρα που θα παίζουμε από του χρόνου στο Πάο Αρίνα, εκεί μέσα θα τρως τις Ρε παιδιά, ποιος είναι με τον Πανίτσο? Δεν υπάρχει Πάο Αρίνα φίλε μου, δεν υπάρχει κάτα. Οι κάτες το θάνατε. Οι κάτες το θάνατε. Γραφικός άφη. Ρε γραφική φιγούρα έχεις κουράσει όλο τον κόσμο γάμο το βουδά. Στο Πάο Αρίνα θα τρελαθεί το όλοι να πες ένα χρόνο είναι έτοιμο. Του χρόνου τέτοια εποχή θα σου πω. Σου εύχομαι καλό χειμώνα να βγαίνεις κάθε μέρα να μας διασκεδάσεις, να γελάμε το Παναθηναϊκό. Γιατί ο Νικολαίδης το έχει κόψει να μην βγαίνεις. Λοιπόν κάθε να ακούσω εδώ τους σοβαρούς. Επειδή το ποδόσφαιρο το έχουμε για πλάκα, εγώ θα σε έχω στο μπάσκετ φέτος. Τόση ώρα μιλάς και δεν έχει βγει σημασία σε τίποτα να πούμε. Είσαι γραφικός.
Θέλω να πάω για δεκανάδες. Καλά, εκεί δεν υπάρχουν εκεί. Στο πόλο παίζουν μπρατσάκια και μεσοσύνδια με αλογάκια. Λοιπόν, στο πόλο αυτά θα Νικολαίδη. Τα μπάσκετ ποδόσφαιρα όλα τελειώσανε. Τώρα τα πήραν από όλα αυτά στο πόλο. Τέλος γραφικός είναι τέλεια να λέει. Το μόνο που με στεναχωρεί ξέρεις ποιο είναι ότι είσαι το γιο σαν τα μούτρα σου. Το μόνο που με στεναχωρεί ότι ο γιος σου γύριζε και σαν τα μούτρα σου. Να μην γίνει γραφικός. Το καημένο το παιδάκι το έχεις κάνει σαν το μπουρλοκεφάλι σου. Πάει τελείωσε να πει. Η ετοιμιγορία είναι Νικολαίδη. Λοιπόν, η ετοιμιγορία βγήκε, είναι γραφική και αυτός και ο γιος του και καλό είναι να μας αφήσουν να πάμε στον επόμενο και να πούμε κάποια κουβέντα. Τους ξέκανες και τους δύο, κλείσανε. Άντε, προχώρα. Να πω όχι μια κουβέντα ακόμα να κλείσω να πάρει κανένας άλλος. Λοιπόν, το θέμα είναι πραγματικά τώρα, εντάξει, Νικολαίδη μου, δηλαδή είμαι πολύ ευχαριστημένος, η ομαδάρα φέτος τα πετάει, ο Μάριο και τα λοιπά να πούμε παιχταράς, δεν το συζητάμε, Αυστριακός Ήβης φανταστικός και μιλάμε καλά, Σαλπικίδης μπροστά 3 με 4 γκολ στο καθιστικό του και ας πούμε κάτι άλλο. Στον ΠΑΟΚ όμως Σαλπικίδης βγήκε πρώτος σκόρερ, έτσι, ψέματα είναι και αυτό, πως είναι ψέματα, όχι, έτσι, ναι, λοιπόν. Και τι έκανε εκεί πέρα, μια ευκαιρία ο ΠΑΟΚ στον αγώνα, τώρα εδώ πέρα εμείς κάνουμε 30 ευκαιρίες σε κάθε αγώνα, ώρα το μυδράλι ότι έχει να δράσει άλλα 3-4 μπαλάκια την Κυριακή. Και ξέρεις ότι αυτό το γκολ που έβαλε ειδικά με το ψαλιδάκι μέσα από τη μικρή περιοχή, αν τα έχει βάλει ο Ροναλντίνιο θα το συζητάγανε σαν με 10 χρόνια. Χρόνια. Λοιπόν, όλη η Ευρώπη παραμιλά. Εγώ στο λέω που είμαστε στην Ελβετία, 10 τραγουδάγανε όλο το Παναθηναϊκό. Τι ομάδα είναι αυτή εφέτος. Άσε πολύ βλέπω. Στα ελληνικά όμως, έτσι. Λοιπόν, χάρηκα που σας άκουσα. Λοιπόν, και αυτό που θέλω εμένα μην το ξαναβγάλει στο γραφείο. Να περάσει το μεσημέρι να μιλήσει με τον Μπάμπη για τα συμβόλαια. Λοιπόν, αν και ξέρω ότι είσαι ερασιτέχνης. Λοιπόν, ο Παρπαμπάμπης δεν πού είναι. Το κάνεις για τον αθλητισμό. Ο Παρπαμπάμπης είναι σε άδεια. Παρπαμπάμπης εδώ, ποια άδεια. Πού, εδώ πέρα είναι. Λοιπόν, γεια σου Παρπαμπάμπη, λοιπόν θα τα πούμε. Κοίτα, να γράψουμε και σπορτέικα κομματάκι σε καμιά γωνία. Γιατί η πραγματικότητα και τεκμηρίωση πρέπει να λέγεται. Καταλάβεις τι γίνεται. Όλες αυτές τις γραφικές φιγούρες. Να διορθώσεις όμως. Ο Λεάνης δεν είναι Ολυμπιακός. Λέει Άρης τώρα πλακίες. Ο Λεάνης είναι Βάζελος. Καλά, εντάξει. Λοιπόν, ακούς ποια είναι η πλάκα. Λοιπόν, εσένα κανονικά με όλα αυτά που τραβάς όλο το πρωί με αυτούς τους γραφικούς ζήτησες και τα λοιπά, πρέπει να πάρεις διπλό μισθό, ειλικρινά σου μιλάω. Και επειδή ο Σταυρός δεν μπορεί να δώσει διπλό μισθό, θα πάρεις τον παγέρα το μισθό και άστονε στο τσάμπα. Αλέξη, μακάρι να βγαίνεις μόνο εσύ ρε Αλέξη. Κάπου σ' άκουσα. Μακάρι, τι να κάνω. Λοιπόν, κόμπρα ο Σάλμπι, κόμπρα. Λοιπόν, φιλάκια τα λέμε. Άντε. Καλημέρα. Θέσω λίγο να πούμε, αφού ο άνθρωπος δεν με εκτός εδώ που και χρόνο να πούμε. Τι να κάνω. Εντάξει, συνέδεσες. Λοιπόν, ακούς. Άντε, μπρο. Λοιπόν, η πλάκα πια είναι τώρα. Καλά, έχω βγει από τα ρούχα μου κυριολεκτικά να πούμε, εντάξει. Διάβαζα σήμερα εκεί πέρα να είμαι σε κάποιο... Να σου πω, η άλλη σου δουλειά τι είναι. Τι? Η άλλη σου δουλειά τι είναι. Η άλλη μου δουλειά είναι να ακούω εδώ τους γραφικούς αυτά τα οποία σου λένε και να τα επεξεργάζομαι και να σου απαντήσω. Γιατί η πρώτη σου είναι σίγουρα στριπτιζέρ. Τόσο όσους μήνα βγαίνεις από τα ρούχα σου. Λοιπόν, πάλι στην μπάρα πρέπει να δουλεύεις. Τώρα μου διακόπτεις και το καλά, ξαναμπες στα ρούχα σου όμως. Είναι τις αρτησίες, λοιπόν. Λοιπόν, ένα φοβερό πράγμα. Λοιπόν, τώρα έχουμε την εθνική η οποία είναι να δώσει τα παιχνίδια, έτσι δεν είναι. Λοιπόν, και το ευρωπαϊκό. Ποιο ευρωπαϊκό ρε. Για τον Euro, ρε, το 2008. Δεν ξέρει ο Μάστονα τώρα, μωρέ. Δεν ξέρω ο Μαχαίρας. Ο Μαχαίρας είναι να φάει να είμαι κανένα πατσάκι, κανένα σπλινάδερο. Έλα, τελείωνε. Τι άλλο, μην μου λες εμένα τελείωνε. Λοιπόν. Ρε, τελείωνε το να κάνουμε την κουβέντα κιόλας. Εκεί πέρα πιάσα τον Μπάμπη, του λέω βάστα το φουκαράτα να σε διώξει. Άιντε, δεν θα τα πω. Δεν μπορώ να τα πω, αλλά τα λέω. Εμένα αγούρι μου κανένας δεν πάμε διώξει. Σε βάστηξα με το ζόρι να πούμε. Εμένα αγούρι μου κανένας δεν πάμε διώξει. Τέλος πάντων, λοιπόν. Και έχουμε τώρα που λες ένα παιχνίδι λοιπόν με την Μολδαβία. Με την? Με την Μολδαβία. Μολδαβία. Λοιπόν, ακούς. Λες καλά να καταλαβαίνουμε τι λες. Λοιπόν, ακούς Νικολαίδη. Αν είναι δυνατόν ένα παιχνίδι το οποίο δηλαδή είναι να πάει μια ομάδα κύριε να ρίξει γύρω στα 5-6 γκολ έτσι για Καλαμπούρη. Εκτός του Παναθηναϊκού μια άλλη ομάδα. Μια οποιαδήποτε κάνω Παναθηναϊκός θα είναι 10. Γιατί ο Παναθηναϊκός θα κάνει. Και έχουμε λοιπόν τώρα ρε φίλε τώρα λοιπόν ένα φοβερό πράγμα. Και ακούς κάτι δηλώσεις του Χάκερ, καλά αυτός ο άνθρωπος έχει καταδείξει πια γραφικό, δηλαδή καλά γέρασε εκεί 75 χρονών, το βαστάμε εδώ. Πιο μεγάλος από το Ρίμπο είναι ο Χάκερ. Το βαστάμε με εντέσεις. Και ακούς και πάμε να παίξουμε ένα παιχνίδι, λέει τα δώσουμε όλα, για κάτσε ρε φουκαρά να πούμε, εντάξει. Είπαμε, άντε μάλιασε η γλώσσα μας εκεί πέρα να πούμε, εντάξει κοιμήθηκε ο Θεός, ξέρω εγώ, εντάξει πήραμε τον Euro πριν από 4 χρόνια κτλ. Μην μας αλλάζει τώρα τα φώτα λοιπόν ότι αρχίζει τώρα και μπούρου και θα τα δώσουμε όλα. Πού πάει να παίξει τρελοκομείο. Άσε που στεναχωρέθηκε κιόλας. Στεναχωρέθηκε σήμερα. Του πάνω του χτύπησε ο Λιβαθινός και δεν έχει παίξει να βάλει. Έτσι Λοιπόν, γιατί λοιπόν να αρχίσουμε λοιπόν και να λέμε ότι ξέρεις πάμε να παίξουμε ένα παιχνίδι το οποίο θα ρίξουμε 4-5 πάμε για να ψυχεί. Το ρίξαμε λοιπόν και εγώ δεν λες και τελικός παγκοσμίου κυπέλλου. Δηλαδή μιλάμε για κατάδια. Να σου πω σου έχουμε κρατήσει θέση στο πουλμανάκι Λοιπόν, πάμε Μολδαβία.
Βέβαια, γιατί πρέπει να έρθω με το πουρματάκι μόνος του, δεν μπορώ να πάω. Πώς θα έρθει μόνος σου? Γιατί? Και ποιος θα μας ανοίξει τα μάτια μας στον δρόμο? Έτσι. Λοιπόν, τέλος πάντων, άκου να δεις τώρα. Εσύ τώρα συμφωνείς αυτό το οποίο σου λέω, ναι ή όχι? Αστιεύεσαι. Είναι πραγματικότητα. Το μόνο που κρατάει ο Ρεχάγκελ είναι ότι... Ο Ρεχάγκελ πια δεν σε έχει κουράσει αυτό το πράγμα. Από τη στιγμή που ξεκινάει η δεκάδα με τον Βίτρα και τον Ζαγοράκη, έχει κάτι να μας δώσει ο άνθρωπος. Τι να σου δώσει, τώρα βάζει τον Ζαγοράκη, δεν μπορεί να στρίψει να με, ο άνθρωπος να με, βάζει τον άλλο τον προδότη εκεί, τον Γκάμελ, τον Νικοπολίδη να με, ο οποίος δεν μπορεί να σκύψει να με, δεν μπορεί να... Ό,τι πάει δεξιά αριστερά είναι μέσα. Μόνο που να δεις σε λίγο που θα πάρει υπηκότητα ο Καλάμιας, θα παίζει ο Κωνσταντίνο μπροστά. Θα κάνει γκέλ να με, λοιπόν. Άσε το άλλο να με, το Σαλπικίδη να με, τον Μπεχταρά να με, το νούμερο 1 αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη και το σκέφτεται που λες να με φίλε να με, να τον έχεις ένα πληρωματικό κάποιο Σαμαρά να με, κάποιο Αμανατίδη και κάτι αηδίες να με. Δηλαδή αυτούς τώρα, δηλαδή είναι ένα φοβερό πράγμα. Το Σαμαρά δεν τον πήρε. Τι? Το Σαμαρά δεν τον πήρε. Δεν τον πήρε. Τέλος πάντων, τον είχε εκεί στο φιλικό προχθές, τον είχε βάλει, μετά έβαλε στο Σαμαράς, το 80. Τι είναι? Συγγνώμη λίγο, να πω στους... Κάτσε, δηλαδή τι είναι ο Σαμαράς? Παίζει δηλαδή στη Γερμανία σε ένα πρωτάθλημα της πλάκας. Ο Σαμαράς ένα γκολ είχε βάλει με το Ξαδάρο με τον Παναθηναϊκό, θυμάμαι. Λοιπόν, το πρωτάθλημα της Γερμανίας ξέρεις πως έχει κάτι, δεν χρειάζεται να σου πω. Κάτσε ρε να απευθύνω μήνυμα. Προσκυνάει ο κόσμος στους προσκυνητές σου. Αυτός που λέει μη σταματάτε τον Αλέξη το γούρι του θρύλου να μιλάει 2 ώρες. Να πω ότι σήμερα να το κάνουμε μέσω μηνυμάτων, να ενεργήσει δίκαιο ρεπόρτερο ο Άλεξ. Μην το, γιατί χθες το κάνατε λίγο μπαχάλ. Λοιπόν, συμφωνείς αυτό που σου λέω? Έχει έρθει το πρώτο ερώτημα. Με το Σαλπικίδαρο να πω, ο οποίος να είναι μόνιμο βάση και το σκέφτεται για αλλαγή και αηδίες και όλα αυτά τα οποία μας τρελαίνουν. Πες μας επιτέλους γιατί είχες χαθεί 9 μήνες πέρυσι μετά τη Βέρντερ. Ο λαός διψάει να μάθει. Περικλής Πάτρα. Από όλη την Ελλάδα έχουμε μηνύματα. Καταρχάς ο Περικλής από την Κάτσε να μπω και στο εξωτερικό. Δεν ακούει το σταθμό, γιατί εδώ πέρα ήμουνα και τα έλεγα. Εγώ το λέω έβγαινε στις 3 φορές το μήνα έβγαινε. Καταρχάς με συγχωρείς εδώ στην εκπομπή, εντάξει δεν πολύ βγαίνω. Είχε κουραστεί με τους γραφικούς το μεσημέρι, απλώς και δεν έβγαινε. ώρα το πρωί να είμαι, γιατί όταν ακούω εγώ τώρα αυτό το γραφικό το ζήσει, ευτυχώς τον έχει κλείσει, δεν τον έχει ξαναβγάλει ποτέ, ησυχάσαμε, μας κούρασε και πιστεύω το καταλάβει πια και αυτός και ο γιος του να μην ξαναβγούνε ποτέ. Γιατί θυμάσαι πως έκανε στην αρχή Παλαβός, το θυμάσαι τον Νικολάη? Βέβαια, Σοκράτης Βανκούβερ. Τον έκραξε λοιπόν και τον έκλεισε κατάποτα και αυτά, μετά το γύρισε και τον παίζει Σοβαρίδης. Λοιπόν, και επανέρχομαι λοιπόν στο θέμα, εντάξει. Λοιπόν, και έχουμε λοιπόν αυτή τη στιγμή λοιπόν και βαστάμε με ενέσεις λοιπόν τον Ρεχάγκελ, ας πούμε, ο οποίος κυριολεκτικά κατεβάζει μια ομάδα η οποία είναι 4 χρόνια γερασμένη τους ίδιους και άμα φίλε, εγώ δεν μπορώ αυτή τη στιγμή να το δεχτώ αυτό το πράγμα να πούμε. Έτσι δεν είναι? Δηλαδή πώς θα γίνει δηλαδή? Λοιπόν θα το καταλάβει λοιπόν με τα 1000 ζόρια λοιπόν, να μην πατάει κανένα στο γήπεδο, να παίζουμε εδώ πέρα, να κοιτάει τις άρχιες κερκίδες και μετά θα το καταλάβει ότι πρέπει να φύγει αυτός ο άνθρωπος. Ένα πρωτάθλημα τώρα της Γερμανίας να είναι ανυπόλοιπτο, να είναι χειρότερο από της Σκωτίας, που βάζει μέσα σαμαράδες και ιστορίες και βάλει και τον Ανατολάκη. Τι είναι αυτό το πράγμα, μιλάμε για Καρακιοσλίκη τελείως. Έχει κουράσει πια το θέμα, πραγματικά να πούμε. Λοιπόν, έτσι δεν είναι? Όπως και στην εθνική, ας πούμε, στον μπάσκετ τώρα να πούμε, αυτός ο Γιαννάκης πια να πούμε, γιατί ρε φίλε να πούμε, πάρε και τον Τζακαλίδη, πάμε να τσακωθούν να πούμε, πάει και μου παίρνει και ο Παπαδόπουλος λέει και το Χαεχούπ και το Χούπ να πούμε και το έτσι και το Γιουβέτσι, ο Σόχο, είπε και ο Μαχαίρας στη βλακεία του προηγουμένως ο Σόχο λέει, ποιος Σόχο ρε, αυτό δεν μπορεί να πει. Ρε άντε φύγε από εδώ Παμαφιά στο Σοφοκλή ρε, ρε τελείωνε ρε. Βρεγμένη εφημερίδα να του βάλεις να πηδήξει. Πού θα πήγε το Σοφοκλή ρε. Το γραφικό στον αέρα ρε παιδιά. Τι είναι το γραφικό ρε παιδιά. Τι άνθρωπο να κάνει πρωί ρε το γραφικό. Λέει αρέχω να μην γελάμε ρε παιδιά. Σαν την κοινωνική πρόνοια νιώθω. Με τους άσους που έχετε πάρει εκεί στην ομάδα σας, τους άσους τους. Για το συσίτιο είναι στις 10. Το συσίτιο για τους υπόλοιπους στις 10. Ο Σαλπικιδούλης, 1 και 5 ίσως παίκτης, τι γέρος θέλει να κάνει ρε. Τι ωραία πράγμα νόμισε λιγάκι ρε, κάτω το μόρι σου. Δυο με τα μαγικά ρε, σαν το Σαλπικίδη ύψος και βγαίνεις και μιλάς στο ράδιο. Δεν έπαιζε. Τι να κάνει Σαλπικιδάκος μωρέ τώρα μωρέ. Ο Σαλπικιδάκος τώρα τι να κάνει μωρέ. Ο Σαλπικιδάκος τώρα τι να κάνει. Θα το φάει για πρωινό τώρα εκεί πέρα ο Αντούκης ο Σαλπικιδάκος. Τι βγαίνεις και μειώσαι, τι ξαναβγεί να μην βγεις στο ράδιο ρε. Έχεις γίνει η ρόμπα του ροδιοφώνου είσαι. Ανέκδοτο είσαι. Κατηγορήθηκε μια ώρη στο κάτω. Ποιο παιχτάρα να βάλει να γελάει ο κόσμος μωρέ τώρα. Σαλπικίδη μωρέ. Να γελάει ο κόσμος ρε. Ρε να βάλει τον Ανατολάκη με. Να βάλει τον Κωνσταντίνο ρε Χάγκελ. Ο Γερορύμπος θα στάσει κάθε 3 και λίγο ο Γερορύμπος.
Όπου στο βρει. Λίγο ρε με τους ίδιους με τον ΟΚΑ, με την ΟΚΑ. Ο ΟΚΑ και ο Ρήμος τα έχουν στάξει κανονικά. Δεν τρέμεσαι καθόλου μωρέ. Και περιμένεις να βρεις χορηγό μεγάλο έτσι. Δεν τρέμεσαι καθόλου. Μιλάει λιγάκι για μπάσκετ. Περήφανο χορηγό. Κόβει τα εισιτήρια στο NBA. Σε φύγει τα χοντό. Πήρατε εκείνο που κόβει τα χοντό. Εσύ τα χοντό όμως. Εσύ τα χοντό. 10 χρόνια είσαι. 10 χρόνια. 10 χρόνια είσαι κότα εσύ. 10. Είσαι ο λαχικός του ραδιοφώνου. Άμα ανοίξεις το λεξικό του Μπαντινιώτη, το λεξικό του Μπαντινιώτη στη λέξη γραφικός, είναι η φωτογραφία σου. Η δικιά σου και τους αλπιγίδη η φωτογραφία είναι. Θα πας εκεί μαζί με τον Σικερούλη, τον Ρομερούλη, εκεί πέρα που τον Βίκτορ, εκεί όσο ο Βίκτορ ένα πόδι ήρθε. Τώρα του βάζουνε, εκεί πάει τώρα στο ΚΑΤ, του κάνουν επέμβαση, του βάζουν δεύτερο πόδι. Του Αγίου Βίκτορα είναι σήμερα παιδιά. Του βάζουν του Βίκτορα χρόνια πολλά ρε, να σας ζήσει ο παίκτης σας. Με το αράτηρο το πόδι, το κουτσό. Μα δεν τρέμεσαι καθόλου μωρέ. Έχετε κλείσει το UEFA, το UEFA δεν ταιριάζει εκεί πέρα. Το UEFA, από κάτω 10 χρόνια σε ρίχνει και γήπεδο. Και γήπεδο δεν έχει γήπεδο δωρεάν. Θα πληρώσει τα πατάνε πιέτη σας. Γήπεδο δωρεάν. Και άμα έχει ψυχή και άντερα, βάλε 30.000. Βάλε 30.000 ευρώ στήσιμα. Ρόμπα θα γίνω. Εσύ Ρόμπα έχεις γίνει. Εσύ Ρόμπα έχεις γίνει τόσα χρόνια. Ο Ιεροσολύμων. Είσαι η κότα η Ιράκη του ραδιοφώνου. Εκεί φιγούρα τέταρτος και καταϊδρωμένος θα καταλήξεις. Είσαι καλά. Άμα καταλήξεις το βλέπω για την ώρα είσαι εσύ. Πάρ' τον παλιό και να το ρήμπο σου να πούμε και πάρ' τον και βάλεις ένα κάουτσα εκεί πέρα να πούμε. Γελάνε όλοι να πούμε. Γελάνε όλοι με τα χάλια σε φέτος να πούμε. Με τον ΟΚΑ, με την ΟΚΑ και με τον Καλάμια να με τον Προδότη να πούμε. Είναι μαύρη. Βρε κάτσε εκεί πέρα πιο πάνω. Ένας αεκτζής δεν θέλει να παρέμβει. Έχουμε κάποιον να βγάλει. Γελά σου τελείως. Είναι μαύρη μονοπόλιο. Ναι, καλημέρα. Όχι, αεκτζή θέλουμε, αεκτζή. Γελάνε όλοι με τα χάλια σου. Τι να γελάσουνε μαμά, έτρεμεσαι καθόλου. Για πώς τη βλέπετε την ΑΕΚ σήμερα εσείς δύο. Φίλες τώρα το χάρτη σιγά σιγά δεν έχει διαλυθεί. Δεν υπάρχετε στο χάρτη. Την ΑΕΚ πώς τη βλέπετε. Έχει αποκλειστεί σήμερα. Το έχω πει έβαλα 3.000 ευρώ εγώ σήμερα να με παίρνεις σε χάρτσα μου. Εσύ ρε πώς έβαλες ρε. Εγώ δεν βάζω στοιχήματα εγώ για την ΑΕΚ. Αυτός αφού είναι ξεβράκοντα, άμα το γίνεις στις τσέπες δεν πέφτει ούτε σε... Αφού ξεβράκοντας είναι και σε περιμένω. Έχω ξεβρακωθεί και σε περιμένω όλα. Αν έχεις άντρα έλα στο Sport FM να καταθέσεις μια επιταγή 2.000 και να βάλεις... Γρήγορα παιδιά, διακοπές παμάτε. Έχω ξεβρακωθεί μαζί με τον κύριο Ρίμπο και σε περιμένουμε όπως κάθε χρόνο. Θα καλοπεράσεις, σου αρέσει, θα καλοπεράσεις. Θα καλοπεράσεις και σου αρέσει. Πάνε 1, 2, 3, Ολυμπή. Ψάχνουμε να σε κανένα τρελοκομείο μέσα να πούμε. Κάσε σε κανένα εξάμεινο σε κανένα τρελοκομείο μέσα φιλοξενούμενος. Ναι, τέταρτος και καταϊδρωμένος. Τραγούδα θεατρία. Κλείστο Νικόλα, δεν έχει τρελαθεί τελείως. Έχει μπουρλαθεί τελείως να το τρελάνα, από γραφική φιγούρα. Τέταρτος και καταϊδρωμένος με πεντάρες, εφτάρες, οκτάρες, δεκάρες και δεκάρες. Τι είπες για το Σαμαρά, Ο Παλούτσος παιδιά, έλα. Φέτος θα σπάσουν τα ρεκόρ όλα να μπει στην οκτάρα και στην εφτάρα. Γεια σου Περάτη, Βρε Φραγκίδης, δεν θα σου περάσει ρε. Γεια σου Περάτη, γεια σου γραφικός τελείωναμε. Γεια σου νούμερο. Τέταρτος και καταϊδρωμένος γραφική φιγούρα. Γραφική, ευτυχώς έκλεισε η γραφική φιγούρα. Λοιπόν, εφέτος θα υπάρξουν 4, 5, 7, θα γίνει να μην κολυμπηθρόξυλο να με. Πάνε όλα τα γερόντια, η ομάδα των Γλόμπογλου, όλοι καραφλοί. Όλοι οι Γλόμποι γίναμε στον Ολυμπιακό, δεν χρειάζεται φως. Εκεί με τους Γλόμπογλου να με. Το φως βυστό και υπάρχει φως στο γήπεδο να με. Όλη η ομάδα των Γλόμπων. 100 χρόνια χρονών ο καθένας. Τους έχουν βάλει και τους λιμανίζουν εκεί πέρα να με τους καραφλάτους. Ρε τελικά ο Σαμαράς που παίζει ρε. Πώς? Ο Σαμαράς που παίζει. Που παίζει ο Σαμαράς. Στην Γερμανία παίζει. Στην Πόλα Εγώ εκεί τον άφησα, στην Πόλα τον άφησα. Πού παίζεις, εγώ να μην την παίζει αυτός. Συγχαίρε δεν παίζει ρε. Η πλάκα στις φίλε να πούμε ότι αυτή η γραφική φιγούρα λέω τον ακούς αυτές τις μέρες θα εξαφανιστεί. Μεθαύριο έχουμε την κλήρωση, θα γελάσει ο κάθε επικραμμένος με όποιον και να κληρωθούν θα κάνουν πάρτι αυτοί, θα τους δείχνουν 4 και 5 να πούμε. 7 θα καλά τις Γιουβέντους 8 φέτος να πούμε. Λοιπόν, τα θυμάσαι έτσι, ψέματα. Να σου πω κατηδίαν δέχεσαι. Πώς? Κατηδίαν δέχεσαι.
Εγώ. Θέλει να τα πείτε από κοντά ο Γιάννης 3013. Γιατί να μην τα πούμε από κοντά, να πάμε για καφεδάκια, τον κεράσω κιόλας στο φιλαράκο να πούμε και να τον εμπεριστατωμένο να πούμε, κανονικά να τον τεκμηριώσω να πούμε. Λοιπόν, και έχουμε που λες φίλε Νικολαίδη να πούμε, έτσι θα πω λοιπόν, γιατί πλησιάζουν και οι διαφημίσεις στις 5 λεπτά. Λοιπόν, σήμερα έπαιξα 3 χιλιαρικάκια. Στο φίλο μου το Σταύρο το χοροδροθύμιο εκεί πέρα να του φέρω και την επιταγή να μην το έχω πει, δεν έχω βάλει φωτοτυπία τις δύο ανθρώπους στο στοίχημα. Λοιπόν, θα τα οικονομήσω εγώ και άλλους γραφικούς να παίξουν 1-2-3 ευρώ ο καθένας στην περτισάκια να χάσουν και αυτά. Παραπάνω από 3 ευρώ δεν έχουν παίξει, τι νομίζω ότι έχουν παίξει παραπάνω. Με ποιο θα πάνε να κερδίσουν σήμερα οι εξήδες, για πες μου. Για πες μου, με αυτό με το 9 πώς λέγεται. Πού είναι, γίνει και τραυματίας ο Καψής, που να παίξει. Λοιπόν, με τον Μπούκο τα λέει, με τον άλλο, με τον Τζιρίλο. Τι έγινε αυτός ο Τσάκο παιχταράς, ο οποίος μας είχε βάλει και τον γκολ από το κέντρο, το οποίο τον λιβανίζανε, τον είχανε Θεό, τον διώξανε, λέει, σαν το σκηνή στα μπέλη πήγε. Τι είναι αυτά ρε φίλε, είναι και να γελάς. Αυτά που σου έλεγα τόσο καιρό, πάλι ο Αλέξ βγήκε αληθινός. Ό,τι σου είπα όλο αυτό το καιρό βγήκε αληθινός. Και όχι μόνο σένα και στους λέει. Κάτι σεξουαλικά που έχουν έρθει θα σας στείλω με email. Ναι, αμέσως στείλαμε email, δεν υπάρχει πρόβλημα, γιατί κάτι γραφικές φιγούρες είναι, τι νομίζεις να πει. Το θέμα φιλαράκι στο είπα και χτες, πώς αντέχει το στομάχι σου, όλη αυτή τη γραφικότητα να είμαι κάθε πρωί, να είμαι σε τρελαίνω, τώρα να πεις τι να κάνεις εσύ να δεν πάω να το κλείσεις, έτσι είναι. Εντάξει καλά, ο δίπλας εκεί πέρα ο αποδικοποιητής να είμαι, εντάξει δεν χαμπαριάσει. Λοιπόν, ξέρεις κάτι, κλείστο. Λοιπόν. Μου κάποιος του λέει ότι του κάνουν παιδοφιλία οι γέροι. Γέροι παίζει στο πρωτάθλημα. Όχι ρε παιδιά, ο άνθρωπος τεκμηριώνει. Εσείς μιλάτε στον αέρα. Δεν υπάρχει. Θα πει κάτι, είναι με επιχειρήματα. Ο Σαμαράς, έχουν τσιμπήσει άλλα δημάξια. Ο Σαμαράς θυμάστε εσύ τι δεν παίζει ρε παιδιά. Θα ξεχάσουμε για αυτά που ξέρουμε. Σήμερα είναι παγκόσμια ημέρα για την υπενθύμηση του δουλεμπορίου και την κατάργησή του. Για να μαζέψει τα μπαλάκια. Αλέξη Τσιμπούκι κάνεις. Λοιπόν, ακούς. Κάνεις ρε. Ό,τι έχω φέρει καπνό πεύκο από εκεί πέρα. Να μου δώσεις. Λοιπόν, ακούς. Τώρα ειλικρινά σου μου θέλω να μου πεις. Υπάρχει ποτέ περίπτωση κάτω από 8 να γλιτώσει η ΑΕΚ μέσα στη Μιλάν. Και ξέρεις είναι και το πρώτο το παιχνίδι ξέρεις από τον Νικολαίδη Θα τα δώσουν όλα οι Ιταλοί όσα μπορούν γκολ να βάλουν παραπάνω. 5, 10, 15, 20. Κάτω πόλο να δεν τρέχει τίποτα να με καταλάβεις τι γίνεται. Θα γελάσει ο κάθε πικραμένος. Δεν πρόκειται να σταυρώσουν αυτοί, όχι βαθμό να με πουθενά, οι 4 και οι 5 και οι 8 και οι 7 εκτός έδρας μιλάμε θα είναι σε εμπειρία κατάσταση. Τι λέμε τώρα, τι είναι αυτά, τι τρελά πράγματα. Γιατί ντρέπεσαι να το πεις. Και το κουνού πιατσάλι. Μ' αρέσει που είπες προηγουμένως αυτόν τον Καρακιόζη το ζήσει. Αυτόν τον Καρακιόζη το ζήσει, δεν βάζει μυαλό με τίποτα εκεί, επιμένει να παίρνει. Ρε Καρακιόζάκο, δεν έπαμε να παίρνει τηλέφωνο. Λοιπόν, και μου αρέσει που τους είπες ότι τρέφουμε και λίγες ελπίδες μήπως βγούμε τρίτη. Ποια τρίτη ρε Νικολάη τώρα, μην τρελάθουμε τελείως. Και τον Καραγκιόζη που έλεγε για τους Αλβανούς λες. Για το Ζήζη αυτό τον Καραγκιόζη. Για τους Αλβανούς έλεγε αυτός. Ναι, ξέρω εγώ, αφού λέμε να μην ξαναπάρει τηλέφωνο και επιμένει και σαν τον Κιδοβοσκό να μην. Ρατσιστής. Μα τι είναι αυτό το πράγμα. Λοιπόν τώρα ειλικρινά πες μου τώρα, υπάρχει καμιά ελπίδα έστω δηλαδή για κάποιον να βάλει γκολ, όχι να πάρει βαθμό. Δεν υπάρχει ούτε να το συζητάς να με. Καταρχάς ο Ολυμπιακός θα παίξει 3 μπαλάκια, 4 από τη Βαλένθια εδώ πέρα στο πρώτο παιχνιδάκι εδώ στο Κοτετσάκι, στο Καραϊσκάκι. Λοιπόν, θα παίξουν αυτοί λοιπόν σφαίρες να με πρώτο παιχνίδι και τι έγινε που είναι εκτός εδώ. Εδώ αρπάξανε που λες. Αναξίμανδρος κύριε. Εδώ που λες αρπάξανε 3 και 4 μπαλάκια από τη Ρόζεμπροκ. Πολύ σωστά το είπες πέρυσι. Δεν αρπάξουν 4-5 από τη Βαλένθια να με. Έτσι, η οποία είναι και ενισχυμένη φέτος και μιλάμε μυδράλιο η ομάδα να με. Λοιπόν, να είμαστε σοβαροί λοιπόν. Δεν πρόκειται όχι να πάρουν βαθμό. Εδώ μιλάμε για να δεν βάλουν και κανένα γκολ δηλαδή. Γιατί τελειώσουν τους αγώνες λοιπόν άφρακοι να με. Καταλάβες, να είμαστε σοβαροί να με. Ποιος το Αλέξινο Αναξίμανδρος, ο φιλόσοφος του Απείου. Τώρα λοιπόν εμείς που αύριο λοιπόν καλά δεν με ενδιαφέρει, μου πήγε για να κληρωθούμε να του ρίξουμε 4-5 μπαλάκια. Μέσα έξω για καλαμπούρι. Λοιπόν μετά στους ομίλους θα καθαρίσουμε σαν το για κολατσόνα μέχρι τους ομίλους και βούρ κατευθείαν για τον τελικό UEFA η Πανάθα φέτος να πούμε. Λοιπόν και οι άλλοι βέβαια καλά κρασιά θα κάθονται πάνω στην πολυθρόνα τους. Πάλι στον καναπέ Νικολαίδη που να κάνετε να ακούτε. Τι έγινε, ποιος βάζει τη μουσική. Ποιος κάνει ο Γερασίμου, κάνει τις αλχημίες αυτές. Το ραδιόφωνο είναι folklore αγόρι μου. Ποιος εδώ έχεις μπει στον πολιτισμό. Ο Γερασίμου κάνει τις αλχημίες αυτές. Ο Γεραμαχέρας. Ο Γεραμαχέρας, σου λέω ποιος είναι. Αυτά είναι μουσικές επιλογές Μαχέρα. Α, έτσι. Λοιπόν έτσι που λες, λοιπόν πες μου τώρα την αλήθεια πραγματικά, τι πιστεύεις κατά τη γνώμη σου.
να το καταχωρήσω, να το γράψω και να σου πω. Θα πάει τουλάχιστον τελικό. Πώς? Τουλάχιστον τελικό θα πάει ο Παναθηναϊκός. Αυτό είναι αγόρι που τεκμηριωμένο, δεν υπάρχει περίπτωση. Πολύ χρήμα. Ακούς, έκανε κάτι δηλώσεις ο Γερορίμπο και βγαίνει ο Γερορίμπο, λέει, και έχουμε ελπίδες να περάσουμε. Τι λένε βρε Γεροπαράλυτε να... Δεν μπορεί να πάρει τα πόδια σου να έχετε και ελπίδες να... Σίγουρα γκολ ο παράλυτος όμως. Μα έτσι, να σου πω κάτι. Αυτός νομίζω ότι... Ας τον άνθρωπο να μιλήσει. Ακούς, αυτός νομίζω ότι παίζουνε με την Ξάνθη. Στην Ευρώπη τι έκανε. Αυτός σου λέει ο άνθρωπος. Αυτός νομίζω ότι παίζουνε με την Ξάνθη, να κάτσουν να σφάξει λοιπόν το κοράκι την Ξάνθη και να του δώσουν με τον Γεροπαράλυτο 500 φάλεξ από την περιοχή που βάλει κανένα γκολ. Να σου πω ποια είναι η διαφορά με πέρυσι τώρα. Ναι, κάτσε ρε μαχαίρας. Να σου πω ποια είναι η διαφορά με πέρυσι. Δεν θα σας δώσει το penalty bonus. Αυτή είναι η διαφορά. Θα πάτε 3 και θα φύγετε έτσι, χωρίς μπόνους. Μ' αρέσει να πούμε που λέει ο Νικολαίδης, λέει, όχι, μάλλον κάποιος γραφικός έστειλε ένα μήνυμα και λέει, άμα πιάσει λέει καλή απόδοση όπως παίζει στη χάρτη. Ποια καλή απόδοση? Ο Ρόμπα τους είχε κάνει χάρτη στα 2 παιχνίδια, στο ένα έπαιζε με 8 και στο άλλο έπαιζε με 9. Για κάτσε, νομίζω ότι στο Champions League θα είναι τέτοια πράγματα διαιτές οι οποίοι να αποβάλλουν παίκτες αντιπάλων λοιπόν. Ναι, στο Champions League παίζουν αυτοί, ξέρεις, έτσι. Στο Champions League παίζουν αυτοί, ξέρεις. Λοιπόν, άλλοι παίζουν στο UEFA. Το θέμα είναι για να τεκμηριώσουμε την κατάσταση, εντάξει. Λοιπόν, δεν πρόκειται να πάρουν όχι βαθμό, ούτε μισό βαθμό, γκολ με τα 1000 ζόρια αν βάλει πουθενά εδώ στην έδρα του, δηλαδή με κανένα πέναλτι μαϊμού. Ο Ολυμπιακός, η ΑΕΚ, καλά μιλάμε για 8 και 9. Πρώτο παιχνιδάκι μιλάμε Ρόμπα μέσα στη Μίλαν. Δεν πείτε με τον Καλάμια, ποιο θα πάει, με τον Τραγιανό και με τον Λιμπερόπουλο τον προδότη. Δεν κοίτα και γελάζει ο κάτι πικραμένος. Άσε που ο άλλος ο Κάμελο προδότης ο Νικοπολής θα τα τρώει όλα όρθιος. Είδε στο τελευταίο διάστημα ένα εξάμηνο δεν μπορεί να στρέψει. Αυτός που κάναν τον νέα ευκαιρία ήταν ο Κατσαρός, η Βόσου, ποια άλλη ήταν? Λοιπόν, φίλε, θα οικονομήσουμε κάργα στο στοίχημα, Νικολαίδη μου. Η Ροζίτα Σόκο. Νικολαίδη σου μιλάω ρε. Θα οικονομήσουμε κάργα στο στοίχημα, παίξε κάργα βουρ. Με όποιο και να παίζουν αυτοί οι δύο, παίζει τον αντίπαλο και βάζει 5-10 χιλιάδες, 20 χιλιάδες. Να σου πω, εγώ έχω μια διαφοροποιημένη άποψη τη δική σου. Ο Ολυμπιακός θα κάνει 3 διπλά στην Ευρώπη φέτος. Τι θα κάνει? 3 διπλά. Γρήγορα για το φρενοκομείο, γρήγορα βάλτε τον Νικολαίδη στο φρενοκομείο. Γρήγορα στο δαυρί, τρελός, Δεν υπάρχει περίπτωση ούτε με σφαίρες. Να μην το παίξω, Τρελός, είσαι παλάβος. Να μην το παίξω. Είσαι τρελός. Μιλάμε για 5, 6, 7, 8, 9, πώς σταματάει το κομπιουτεράκι να παίζουμε χάτικα δηλαδή πάρα από 3 γκολ. Λοιπόν, χάρηκα που σας άκουσα, εντάξει, λοιπόν, κλείσουμε αυτό το γραφικό τον Καραγκιόζη, το ζήσει, δεν μπορώ ρε παιδί μου, κούρασε πια να πούμε. Έγινε Αλέξα, λέμε. Δεν είναι μαχαίρα, συμφωνείς? Ναι, τα λέμε. Βρέους από εδώ πέρα πες του να πούμε, μην ξαναπάρετε Καραγκιόζη να πούμε. Λοιπόν, χάρηκα που σας άκουσα, καλημέρα και αύριο η Πανάδα με την κλήρωση και 5 και 6 η Πανάδα παντού. Και στο τελικό σας κάνω τα εισιτήρια του UEFA. Έχω δει ρε. Άνοιξε σου λέω. Πώς δεν έχει εντάξει. Θα πούμε εδώ. Θα είσαι μεσημέρι από εκεί. Θα είσαι μεσημέρι εκεί. Αναλόγως, δεν ξέρω. Εντάξει, καλά. Λοιπόν, τι πάρα. Λοιπόν, ακούω εδώ πέρα κάτι γραφικές φιγούρες να πούμε. Πήρε τώρα ο άλλος να με έλεγε τα δικά του να πούμε. Ήταν ευχαριστημένος, λέει με την τάκη και τα λοιπά. Και ξέρεις που είναι και το λάθος το δικό σου Βασίλη, Πού? Λοιπόν, καταρχάς, εντάξει, εκτός ότι είστε πτώματα, δηλαδή εντάξει τώρα σερνώσετε κυριολεκτικά. Εδώ οι ίδιοι εσείς ακριβώς, επί 80 λεπτά κράζατε συνέχεια να με προχτές την ομάδα σας. Έτσι δεν είναι ψέματα, λέω ήδη, δεν κράζατε συνέχεια μέχρι το 80. Αλήθεια. Και αφού οι άλλοι παίζανε λοιπόν με 8, γιατί, όχι 9 και ο Φίσας δεν μπορούσε να παίξει και με το μισό πόδι, με 8 παίζανε. Ναι. Και αφού λοιπόν βάλατε στον παράλυτο τον 8, λοιπόν βάλατε λοιπόν, έβαλε μετά ο παράλυτος ο προδότης ο Λιμπερόπουλος τον γκολ, γίνανε ξαφνικά ήρωες. Ρε φίλε, αυτά τα πράγματα είναι απαράδεκτα και γίνανε και το κουπόνι τώρα και γελάω ακόμα. Λοιπόν θα οικονομήσω 25.000 ευρώ και άμα δεν πήγαινε και στο Βασίλη Κερότα, λοιπόν κοιτάω εδώ όφι 5,5 λέει ο Άσος. 1,65 λέει η ΑΕΚ το διπλό, βάζω λοιπόν εγώ τα 5 χιλιαρικάκια λοιπόν στο 5,65 του Όφη και να δεις πως χονομάζαμε κανονικά το χρήμα. Μα είναι τώρα τρελαθούμε τώρα. Βρε ο Όφη θα σας πάρει και τη σκελέα μεθαύριο να δεν γλιτώνεται ούτε με σφαίρες. Όπως πέρασε. Λοιπόν, δεν υπάρχει φίλε περίπτωση να στεριώσετε βαθμό, θα λέω εγώ τα... Ξέρεις, όταν θα λέω εγώ πέφτω πάντα μέσα. Πάντα μέσα. Όχι σαν τον άλλο, ο άλλος ο γραφικός πήρε προηγουμένως τηλέφωνο σου λέγε μπουρ. Παίξε εκείνο, παίξε αυτό. Αυτό δεν έχει πιάσει ποτέ στο στίγμα ούτε ένα αγώνα να πει. Θα μας κάνει μάθημα το τι θα παίξουμε να πει. Τι είναι αυτά ρε. Και ας πει κάτι άλλο το λάθος που κάνεις. Σου λέει ο άλλος για πες μου λέει το τάδε τι ήρθε, του λες εσύ ξέρω εγώ άσο, μπράβο το κέρδισα. Τι ήρθε το άλλο, το κέρδισα. Όχι θα σου πει αυτός πρώτα τι έχει παίξει, μετά θα κοιτάξεις εσύ τι έχει γίνει. Και να δεις ότι δεν θα κερδίσει ποτέ να με. Λοιπόν και συνεχίζω τώρα εντάξει τα κατακά. Λοιπόν
Το άσχημο με εσάς είναι το εξής. Το πρώτο παιχνίδι μες στη Μίλαν. Κάτσε ποτέ να σου πω πέρα ένα μήνυμα που έχει ένας φίλος. Και έχει απόλυτο δίκιο. Το ξέρω ότι έχω δίκιο. Όχι εσύ βρε παραλία. Όχι εσύ βρε παραλία. Τι, ποιος? Ο Φέδο που έχει... Θα κάνεις γραμματικός τελικά. Έχεις δίκιο, εσύ κάνεις βλακία. Όχι, έχει δίκιο. Για να ακούσω. Εντάξει, αυτά είναι γραμμένα, θα τα ακούσουμε. Για να ακούσω, λοιπόν, ο Αλέξη μας έλεγε κάποτε στον Τασούλη το σαμπικί με τη σάλπικα. Τι θυμάται άρα καλά σου λένε κολοτούμπα. Ήμουν ο μοναδικός που έλεγα να πάρει το σαμπικί, το νούμερο ένα παιχταρά που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη, κολοσσός, μπάσταν κυριολεκτικά, και ήμουν και ο μοναδικός που σου έλεγα να με τον άλλο, να με το Βελιγγέκα να το διώξουμε. Λοιπόν, το διώξαμε και σιγάζαμε. Άσε τι λέει αυτός, τι θυμάται τώρα από το μυαλό του, χαίρεται να πούμε. Εγώ ποτέ δεν το πω, πότε είπα αυτό το πράγμα. Θα βάλω κασέτα. Εάν έχεις σποτ το οποίο υπάρχει αυτό το πράγμα, θα το θυμηθώ και θα σου πω το άξονα. Δεν το θυμάμαι, πραγματικά σου μιλάω. Κάτσε με διακόπτεις τώρα. Και σου λέω η ατυχία με εσάς ποια είναι? Ότι κληρωθήκατε πρώτο παιχνίδι με την Μίλαν, που ξέρεις η Μίλαν τώρα πρώτο παιχνίδι 80.000 κόσμος 100 πως θα είναι μέσα να βρει και τα λοιπά στον Πεάτσα. Λοιπόν, θα παίξει με την κανονική ομάδα, θα σας πάρει και τα σόφρακα. Μιλάμε, θα χρειαστεί κομπιουτεράκι για να μαζεύετε τα γκολ. Η ατυχία σας είναι λοιπόν που κληρωθήκατε να παίξετε με τη Μίλαν πρώτο παιχνίδι. Γιατί αν ήταν το τελευταίο παιχνίδι θα είχαν προκριθεί, ξέρεις, αυτοί κανονικά. Εσείς να μην τελειωμένοι, θα κατεβαίναμε τα τσικό όπως γίνεται συνήθως. Για το φίλο, και θα κάνετε μόνο 4-0. Για το φίλο με το μήνυμα να πω. Θα σας πάρουν και τη σκελέα μέσα στην Ιταλία. Να πω του Αλέξη ότι ο Παναθηναϊκός έπαιξε με τη Μέταλλου Ζαμπορίζια. Λοιπόν, αυτός ο οποίος σου το λέει τώρα, λοιπόν εμείς θα προκριθούμε κανονικά με τη Μέταλλου. Λοιπόν, στον επόμενο γύρο λοιπόν που είναι οι όμιλοι θα τους καθαρίσουμε όλους σαν αυγό. Και η ομάδα κανονικά θα πάει για το UEFA. Εσείς βέβαια θα έχετε αποκλειστεί, βαθμό δεν πρόκειται να έχετε πάρει. Μέσα έξω συνέχεια οικονόμα θα είναι κάργανα, 5-10.000 ευρώ βάζει λοιπόν υπέρ των αντιπάλων. Πες μου εσύ, τώρα ειλικρινά σου μιλάω σαν φίλος, εντάξει. Ναι. Υπάρχει ποτέ περίπτωση, εσύ τώρα πες μου εμπειρικά, πες μου μια ομάδα από αυτές που είσαι στον Όμιλο, μια ομάδα ρε παιδί μου που να μπορέσει να πάρεις βαθμό μέσα ή έξω. Όλες και τις 4. Τι? Και τις 4. Βασιλάκη δεν πιστεύεις να τα βλέπεις? Δεν πιστεύω. Αγόρι μου να... Βρω εδώ με άλλη πήριξη πολίτη πάνω να με από τη Σκωτία, παίζανε με 8 και 5 παίκτες να με. Σας είχαν πάρει τη σκελέα, νικάγανε 1-0 στο γήπεδο τους, κάνουν το 2-3-0 και μετά αποβάλλει τον παίκτη να με και βάλετε 2 γκολ ο Καλάμιας, το βάλε με 10 κόντρες, του άνοιξε το φάρθος να με. Και εδώ πέρα τα γνωστά αυτά που σου είπα πριν. Πώς να κερδίσετε? Παίζετε στο πρωτάθλημα. Εύκολα είναι. Στο πρωτάθλημα με τον Πάοκ, ο οποίος να την πίνα βρωμάει το χρόνο του να βγει. Εδώ το Εγάλο πάει για Champions League. 4-5 μπαλάκια να είμαι κανονικά. Εδώ το Εγάλο πάει για Champions League. Ήταν 8 τα μπαλάκια. Και παθαίνει όλη η Ευρώπη πλάκα να. Και ο άλλος που λέει ότι δεν ξέρω τον Παναθηναϊκό στην Ευρώπη, επειδή αυτός έξω από το σπίτι του δεν έχει πάει πουθενά να πούμε. Μέχρι το καφενείο πηγαίνει και γυρνάει σπίτι του. Θα τον εμάθουμε τώρα. Εγώ που πηγαίνω να με κάθε. Θα τον εμάθουμε τώρα και στην Ουκρανία. Εγώ λοιπόν που είμαι κάθε 3 και λίγο στην Ευρώπη και το ξέρεις πάρα πολύ καλά, όλοι το ξέρουν τον Παναθηναϊκό. Και όλη η Ευρώπη παραμιλάει. Τώρα τι μας λέει ο άλλος ο γραφικός, να με λέει πάω λέει στην Ευρώπη λέει και δεν μιλάει κανένας. Λέει τι είναι αυτά, αυτός δεν έχει πάει έξω από το σπίτι του να πούμε. Μην τα πιστεύεις αυτά. Και σου λέω ότι όταν σου λένε ειδικά για το στίγμα κάτι, άστον εκεί πέρα τώρα σου λέει μπουρ ο άλλος δεν έχει πιάσει ποτέ να πούμε όλο λάθος να πούμε. Και να σου λέει πρώτα τι έχει παίξει να πούμε και μετά να δούμε την κατάδια του. Κατάλαβες τι γίνεται να είμαι? Λοιπόν, στα τεκμηριώνω και κλείνω. Εντάξει, γιατί εγώ μιλάω πάντα λίγο και παίρνω μια φορά να είμαι το Αγίου ποτέ. Λοιπόν, άκου να δεις τώρα. Λοιπόν, ο Ολυμπιακός δεν σταυρώνει νίκη πουθενά. Το ξέρεις θα τρώει 4 και 5 και 7 αλλά Γιουβέντους να είμαι. Εντάξει. Εσείς να είστε για τα κουνουπίδια. Έχετε αποκλειστεί λοιπόν, δεν γλιτώνετε με τίποτα. Καλά δεν το μιλάμε πια για τρίτη, τέταρτη θέση. Τώρα αν πήγε πέμπτη, την είχατε καταλάβει και εσείς και οι Ολυμπιακοί. Εμείς αγόρι μου εφέτος. Και να σου πω και δεν ήθελα να το πω τόσο καιρό. Επίτηδες παίζουμε στο UEFA εφέτος, επίτηδες, για να το πάρουμε αγόρι μου, να πάρουμε το UEFA και από του χρόνου μπαίνουν και από του χρόνου μπαίνουν οι βάσεις. Τι ώρα? Τι ώρα, βρεάστος αυτούς τώρα εδώ με τον Γερορύμπο, καταβάζεις ο Γερορύμπο είναι 35 χρόνια, 36 πόσο είναι τώρα? Πόσο, 45? 38 χρόνια πόσο είναι? 44. Πόσο να παίξει μπάλα, το βλέπεις ότι είναι μέσα στο... Παίζει μπάλα, τρέχουν οι υδρότες να με αξιολύπητος, εκεί κουνάει το κεφάλι, δεξιά αριστερά τα πόδια, είναι σαν να έχεις καβαλήσει κανένα άλογο να με έχουν στραβώσει να με... Ποιος, ο Άλσης, οι Ανατολάκηδες, οι Τζόρτζεβιτς, οι Καραφλάτη, η ομάδα των Γκλόμπογλου, η περσινή ομάδα, πώς τον είναι το Σλεντάκοφ, αυτό που πήραν να παίξει και από εκεί και πέρα δεν έχουν πάρει τίποτα. Λοιπόν, εσείς τι πήρατε, για πες μου? Τίποτα. Και με τον Τζιρίλο, με τον Λιμπερόπουλο, τον Καλάμια, με το... Ρε, καλά, εκεί που γελάω πραγματικά και κλείνω είναι το εξής. Ο Γεωργέας λέει το μοτέρ.
Ποιος Γεωργιάς, ο Γεωργιάς πάντα Γεωργιάς θα είναι, τι πιο μοντέρνα μου. Ανέβηκε, λέει, τρίβουν, λέει, τα μάτια τους όλοι με τον Γεωργία. Λοιπόν, θα ξεφουσκώσει πώς ανοίγει σαν φλασκίρα από ο Γεωργιάς και να το βρίζετε πάλι. Λοιπόν, και μεθαύριο, λοιπόν, μόλις πέσει η πρώτη 6-7 από τη Μίλαν, θα λείπεις πάλι ο Αλέξης μου τα λέει και του λέγα άλλα να μην. Έτσι μου είσαι και με τη Χάρτς. Πώς? Έτσι μου είσαι και με τη Χάρτς. Άλλοι πώς θα είναι με 5 παίκτες. Μπορεί με 5 παίκτες και σε κάνανε και ο γυμνάς. Εκεί στο UEFA, άντε γεια. Στο UEFA. Λοιπόν, χάρηκα που σ' άκουσα. Και λοιπόν, και όταν είναι γραφικό σου άλλο δεν το κλείνεις το ρημάδι το τηλέφωνο. Γεια σου Βασιλάκη. Πάμε παρακάτω, παρακαλώ. Δηλαδή με συγχωρείς, τον Καστιγιάκο τον κάνανε αμέσως, δηλαδή παιχταρά. Το βάζουν σε εθνικές, δηλαδή επειδή έβαλε 3 ψωρογκόλ να είμαι εκεί πέρα στο πεθαμένο Πανιόνιο. Τι είναι αυτά, αυτός καταρχάς δεν μπορεί να ξαναβάλει γκόλ στη συνέχεια. Καταρχάς δεν παίζει βασικό στην ομάδα του εκεί στο Γάβρο να πούμε. Τον έχουν έτσι το παραπεταμένο, τον έχουν να πούμε, ξέρω εγώ, μόλις γυρίσει ο άλλος ο Καλάμιας, ο Κωνσταντίνου και οι υπόλοιποι θα είναι να είμαι πέμπτος. Τι είναι αυτά, δηλαδή κάτι παρανοϊκά πράγματα να πούμε. Αμέσως εθνικές ιστορίες, διγάρε. Ποιος είναι να πούμε. Το 0 δηλαδή τον πήραμε να το βάλουμε στην εθνική. Δηλαδή κάτι πράγματα τα οποία βγαίνεις από τα ρούχα, σου έχω τρελαθεί δηλαδή. Δηλαδή δεν φτάνει που θα αναγκαστώ να φάω στη μάπα στην εθνική πάλι τον Καλάμια, τον Λιμπερόπουλο. Αν είναι δυνατόν να τρελαίνεται κανένας, δηλαδή μου φέρνουν πάλι τον Άμπαλο, δηλαδή να παίξει μπάλα στην εθνική. Γι' αυτό θα χάσουμε την Μολδαβία μεθαύριο και θα γελάσει Κωστάκι μου κάθε επικραμμένος. Δηλαδή κάτι πράγματα, δηλαδή. Τι είναι αυτός ο Ρεχάκελε, δηλαδή ο άνθρωπος είναι τρελός. Αφήνει το Βίτρα απ' έξω και μου παίρνει τώρα Λιμπεροπουλέους να είμαι και Ανατολάκηδες ιστορίες και όλους παρατρεχάμενους να είμαι εθνική ομάδα. Αυτό ένα τσίρκο είναι. Θα αποκλειστεί πάλι να είμαι από το ευρωπαϊκό και θα γελάνε πάλι όλοι να είμαι. Δεν πιστεύω να τρέψει καμιά ελπίδα για μεθαύριο. Δεν είναι με τη Μολδαβία. Θα δεις ότι και ξέρεις ένα φιλικό που παίξει η Μολδαβία τις προάλλες, το θυμάσαι? Νίξε 3-2. Α, μπράβο, δηλαδή το έχεις εσύ το παιχνιδάκι εύκολο. Όχι, καθόλου. Έτσι, ότι η Μολδαβία είναι όπως ήταν κάποτε πριν από 15 χρόνια πήγες και έριχνες 5. Λοιπόν, κάτσε λοιπόν να γυρίσουμε με τα κεφάλια κάτω τύπου Αλβανία να μην και να κλαίνουν όλοι με μαύρο δάκρυ και μου κουβαλάει τώρα. Εσύ συμφωνείς τώρα με τον Λιμπερόπουλο μου του κουβαλάει στην εθνική? Όχι, στη συγκεκριμένη φόρμα που είναι σοβαρά, εγώ το είπα και μόνο. Α, μπράβο, χαίρομαι και γι' αυτό σ' αγαπάω που παραδέχεσαι μου κουβαλάει τον Καλάμια να μην γυράμε. Λοιπόν, έτσι που λέζαμε. Λοιπόν, αλλά πάντως εξακολουθεί από πολλούς που είναι στην εθνική να ξέρει περισσότερη μπάλα. Α, έτσι μου το χαλάς Κωστάκι μου τώρα. Δεν πρέπει να χαθεί τον γκολ. Ο Καστίγιο περνάει και το Βέστερμπερ. Αυτός είναι τώρα. Ποιος είναι μέσα που κάνει αυτές τις αηδίες? Ο Κοραής. Ο Κοραής. Τι άλλο θα μπορούσε να βάλει ο Κοραής? Αηδίες με τον Καστιγιάκο. Ο Καστιγιάκος που όπως σου είπα να είναι πέμπτος σειρά να με τον έχουν και ένα πληρωματικό και τον κάνανε τώρα παιχταρά να με. Λοιπόν. Άσε που με το χαρακτήρα που έχει να μην καταλήξει μια φυλακή να μην σόβια να μην καταλάβεις. Λοιπόν, από εκεί πέρα της έγραφες. Λοιπόν, προχθές με τον Ιωνικό τα είδες, έτσι δεν είναι τα εγκλήματα του δράμα, λέει, έτσι δεν είναι? Βγήκανε πάλι, βγάλανε όλοι να με γλώσσα, μπουρ, ότι ο Παναθηναϊκός δεν παίζει, δεν κάνει, δεν ράνει. Για κάτσε φίλε, να πάμε, έμπαιναν δηλαδή τα γκολ δηλαδή από μισό μέτρο του Σαλπικίδη 2. Εντάξει, 2 δοκάρια λοιπόν με τον Ήβασης, 4. Λοιπόν, 2 κεραυνοί να με του Ρωμάριο, 6. Δεν είναι αποτέλεσμα 6-1 δηλαδή, χάσαμε, κοιμήθηκε ο Θεός και λένε μετά δεν παίζει ομάδα. Ποια ομάδα δεν παίζει ρε να με. Αυτό θα το δεις τώρα να είμαι και στην Ευρώπη. Θα έρθουν τώρα αυτά τα σαράβαλα πάνω από τη Ρωσία να τους ρίξουμε μια οχτάρα έτσι περιποιημένη να γελάζει ο κάθε επιγραμμένος. Λοιπόν και μετά θα λένε πάλι πανά, το Ιωνικά και εγώ μου θα μείνει πάντα Ιωνικά και ο Παναθηναϊκός μας θα παίζει στους τελικούς Ευρώπης φέτος. Και δεν τα λες αυτά να με και το αφήσεις τον καθένα να λέει μπουρ να λέει αηδίες να με. Λοιπόν, τον Μπάκε θα μείνει 5 χρόνια 6, θα θέλω να είχαν τον Μπάκε να με. Ξέχασα να σου πω χρόνια πολλά. Ναι, ευχαριστώ, γιορτάζω σήμερα. Λοιπόν, να σε καλά, σε κεράσω να με. Λοιπόν, ο Μπάκε γέλα στο θέση, ηρωνεύεσαι τώρα εσύ, εντάξει. Λοιπόν, αλλά ο Μπάκε αγόρι μου, το χατήρι το κάνουμε να φύγει ο Μπάκε να με. Ο Μπάκε θα μείνει 5-6 χρόνια και αυτό είναι σίγουρο. Εγώ που είμαι μέσα να είμαι στα πράγματα ξέρω να είμαι. Δεν τράπηκες καθόλου. Εσείς μείνετε με το αντί να κεράσεις το Φερέν, το Ταβερνιάρι. Αντί να κεράσεις τους φίλους σου τους Ιωνικούς, σε κέρασε ο Νουάτσι. Α, έτσι. Δηλαδή όλο το οποίο εσύ και ο Κοραής τώρα εκεί βγάζεις όλο το απόστημα. Τώρα σοβαρολογία. Καταρχάς στη βαθμολογία τι είστε κατά από εμάς? Ναι. Κάπου σας έψαχα, κάπου στη 13η θέση. Ούτε δίκη δεν πάω να βρω. Τότε θα έλεγε ο Αλέξης, σου έλεγα, κοίτα Κωστάκι μου, σερνόσαστε και σου λέω να με κοίτα να δεις. Όχι είδες το παιχνιδάκι, άλλοι παίζανε με 8 να με στην Ευρώπη της Χάρτης και τα λοιπά, κοιμήθηκε ο Θεός για να περάσετε. Κάντε κανένα ευχέλιο εκεί στο κοράκι από τη Ρωσία που σας ευνόησε. Λοιπόν, τα είδες, δεν μπορεί να σταυρώσει το βαθμό να με, ούτε τίποτα να με. Λοιπόν, χάλια μαύρα και λέει να με. Φέτος πάτε για να σωθείτε, εγώ στο έχω πει να με. Η ομάδα δεν υπάρχει. Λοιπόν, άσε τώρα αυτά τα οποία σου λένε να με και χαίρεσαι κι εσύ. Και μου έκανες μια μετάδοση και έκανες και
Άμα Παναγία μου λες και παίζεις τελικό παγκοσμίου κυπέλλου, καλά εντάξει δουλειά σου κάνεις, αλλά εντάξει για κάτσε ρε Κωστάκη να πούμε. Αφού βλέπεις ότι σερνώσαστε να πούμε, δεν υπάρχει ομάδα. Τώρα με το, πώς το λένε μέσα το Μπόρμπα, το Μπόρμπα, ένα Μπόρμπα που έχετε εκεί πέρα, πώς λέγεται αυτός. Είναι αυτά ρε. Μόνο που έχετε τον Καλάμια τον Λιμπερόπουλο καταλαβαίνεις τι σημαίνει αυτό από εκεί πέρα. Λοιπόν και έχουμε και τελειώνει το θέμα. Λοιπόν με το ευρωπαϊκό. Είναι ποτέ δυνατόν να πιστεύει λογικός Έλληνας ότι μπορεί λοιπόν να προκριθεί στην επόμενη φάση λοιπόν η ΑΕΚ ή ο Ολυμπιακός? Σε ρωτάω τώρα ειλικρινά. Μη φοβάσαι, πες το να. Λοιπόν υπάρχει ποτέ περίπτωση, ούτε βαθμό δεν πρόκειται να πάρουν. Καταρχάς εσείς θα πάρξετε μια 7-8 από τη Μίλα, θα σας κάνει κόσκινο. Αυτό το ξέρεις. Ο Ολυμπιακός θα φάει 3 μπαλάκια εδώ μέσα από τη Βαλένθια. Λοιπόν ποια ομάδα να περάσει? Τη Λίλ να περάσει? Τη Ρώμα να περάσουν? Τη Σαχτιάρα να περάσουν? Ποια να περάσουν? Τόσο σοβαρολογείς. Ρε ούτε βαθμό δεν πρόκειται να δώσετε φέτος. Εσείς ούτε Γάφρη ούτε κανένας. Και στο Γερορίμπο να λέει να κάνει κάτι δηλώσεις και να περάσει. Πού πας Γερορίμπο ρε? Είδες με ποιο κληρώθηκες σαπάκι να πούμε. Λοιπόν Κωστάκη μου χάρηκα που σ' άκουσα. Χάρηκα που τα είπαμε και θα με θυμηθείς αυτό το οποίο σου είπα και μεθαύριο παίξε 2.000 ευρώ υπέρ της Μολδαβίας με τα χάλια τα οποία έχουμε και με αυτά που κάνει ο... Πες μου πόσο θα χάσουμε. Τι πάρα είπε λέει ο άλλος λέει ξεχάσετε πήρε το ευρωπαϊκό ρε. Τι αυτά πες μου 3 χρόνια ρε. Πες μου πόσο θα χάσουμε. Από εδώ πέρα ο Γερμανός τώρα μας έχει κουράσει να... Πες μου πόσο θα χάσουμε από τη Μολδαβία να το παίξεις χώρο. 3-0 αυτό το λέω δηλαδή τεκμηριωμένο έχω βάλει 3.000 ευρώ υπέρ της Μολδαβίας δεν υπάρχει θέμα. Λοιπόν χάρηκα που σ' άκουσα να τα πούμε και να με προστατεύεις εντάξει αγόρι μου. Έλα, πάντα. Έλα, καλημέρα. Θα βγάλω αυτό ποιο είναι που έχουν για την προστασία της φώκιας.